Έχουμε εκλεκτούς καλεσμένους. Έχουμε τον Σπύρο Χαγκαμπημάνα, ο οποίος εργάζεται στο Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου, έτσι ονομάζεται το Υπουργείο, ως σύμβουλος του Υπουργού για θέματα μετανάστευσης ασφαλώς. Ο Σπύρος είναι μια εμβληματική φυσιογνωμία, θα έλεγα, με τον οποίο γνωριστήκαμε όχι πριν από λίγο καιρό, κάποιους μήνες. Έχει μια καταπληκτική ιστορία, σαν προσωπική ιστορία, αυτό εννοώ. Σπουδαγμένος στην Ελλάδα, με μια δράση αρκετά έντονη στο Μπουρούντι και βεβαίως με μια δράση δημιουργική και εξόχως θα έλεγα ελληνοπρεπή πλέον στην Ελλάδα. Είναι πολιτευτής της Β' Αθηνών, Β' Πειραιά, μην κάνουμε το λάθος, Β' Πειραιά με το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Ακριβώς. Λοιπόν, έχουμε τον Νίκο τον Τζολοζίδη, ο οποίος είναι ψυχολόγος, έτσι, στις σπουδές του και ασχολείται πάρα πολύ με το management στο χώρο της τρίτης ηλικίας, και θα μας αναπτύξεις κάποιες έτσι πάρα πολύ πρωτοποριακές ιδέες για την Ελλάδα ως destination, ως προορισμό για συγκεκριμένη ομάδα συμπολιτών μας. Και βέβαια ο Ελιζέ, ο οποίος είναι ο άνθρωπός μας εδώ, ο άνθρωπος της Unity Φιλία στην Αθήνα, υπεύθυνος για θέματα που αφορούν την αφρικανική κοινότητα και κυρίως την αφρικανική κοινότητα της Ανατολικής Αφρικής. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ελιζέ, που είσαι εδώ μαζί μας. Ο Νίκος είναι και υπεύθυνος δημοσίων σχέσεων της Unity Φιλία πέρα από την... Βέβαια, ο Νίκος και αυτός είναι μέλος της Unity Φιλία. Sorry, Νίκο, δεν το είπα αυτό, αλλά είναι τόσα τα καπέλα που φοράμε εδώ πέρα σήμερα που είμαστε μεταξύ μας. Και βεβαίως θα αρχίσουμε, Σπύρο, με τη δική σου τοποθέτηση, η οποία αφορά την μετανάστευση πλέον στην Ελλάδα μέσα από την κρίση, η εμπειρία της κρίσης και πώς αυτή διαμόρφωσε τη μετανάστευση, αλλά πολύ περισσότερο τη μετανάστευση πέρα από την κρίση, που μας ενδιαφέρει κυρίως και πρωτίστως. Ευελπιστούμε με το πάνελ αυτό. Υπάρχει και μια άλλη τοποθέτηση η οποία αφορά την ψυχική υγεία και του Γιώργου του Κατσιφάρα, ο οποίος θα έρθει, που αφορά την ελληνική γλώσσα και τη διασπορά της στην Αφρικανική Ήπειρο ως μοχλό πολιτιστικής διπλωματίας. Ευελπιστούμε σε αυτήν εδώ τη συζήτηση στο πάνελ να δούμε τα θέματα της μετανάστευσης και της διασποράς με έναν καινοτόμο, με έναν νέο τρόπο, συνεισφέροντας έτσι στη συζήτηση θεμάτων που έχουν απασχολήσει πολλούς και πολλοί, αλλά πιστεύουμε όχι με τον τρόπο που θα τα δούμε εμείς σήμερα εδώ. Σπύρο, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Βασίλη μου. Καλώς ήρθατε καταρχάς στην Αθήνα, στην Ελλάδα. Καλώς ήρθατε στο σπίτι σας. Πριν ξεκινήσω, βέβαια, θα ξεκινήσω με μια παρατήρηση ότι είμαι ο μοναδικός τελικά που δεν έχω κάποιο ρόλο στην Unity Φιλία. Εδώ πέρα. Οπότε θα διεκδικήσω την ιδιότητα επίτιμου μέλους της οργάνωσης. Μιλώντας λοιπόν για τη μετανάστευση μέσα στη κρίση και αλλά και πέρα από αυτή, καταρχάς θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρωτοβουλία σας και γενικά η δράση της Unity Φιλία είναι ανεκτήμητης αξίας για τη χώρα μας. Οι προσπάθειες που κάνετε, οι θυσίες που κάνετε, είναι πέρα από κάθε προσδοκία, είναι αυτό ακριβώς που χρειαζόμαστε, να μπορέσουμε να ανοίξουμε τα σύνορά μας, να ανοίξουμε τα βρέματά μας πέρα από τα σύνορα της χώρας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρωτοβουλία και ό,τι μπορούμε νιώθω πραγματικά όχι μόνο να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου, αλλά να σας πω ότι σας οφείλουμε όλοι να σας την δράμουμε.
Εγώ προσωπικά είμαι εδώ κάθε φορά που, όχι μόνο προσωπικά, αλλά και όλη η ομάδα μου, ό,τι χρειαστεί και όποτε χρειαστεί θα είμαι δίπλα σας. Θα μου επιτρέψετε βέβαια, όπως είπατε πολύ καλά, από τότε που ασχολούμαι με την κεντρική πολιτική σκηνή ως υποψήφιος βουλευτής, στη μάχη μπροστά τη ψήφου, έχω αποκτήσει ένα κακό σύνδρομο. Αυτή στο να μιλάω και να μην τελειώσω. Αλλά σήμερα, μιλώντας δίπλα σε επιστήμονες και ανθρώπους της δουλειάς, είπα για να μπορέσω να περιορίσω λίγο την ομιλία μου και τοποθέτησή μου μάλλον και να μπορέσουμε να συνοηθούμε, γιατί συνήθως όταν πρόκειται ένα θέμα με ειδικό βάρος και ειδικό συμβολισμό μπορώ να μιλήσω για πολλές ώρες. Οπότε τώρα θα περιοριστώ λίγο στις σημειώσεις που έχω προετοιμάσει και θα σας μιλήσω για αυτό το ζήτημα σε 5 ενότητες, οι οποίες αφορούν τη μετανάστευση ως συστημικό αλλά και διατομιακό φαινόμενο. Σαν πρώτο σημείο, το δεύτερο αφορά την ελληνική μετανάστευση, την ελληνική μεταναστευτική πραγματικότητα, τις προκλήσεις και τα επιχειρησιακά δεδομένα όπως τα ζήσαμε. Το τρίτο αφορά τα βασικά προβλήματα που αναδείχθησαν από τις διάφορες κρίσεις, κυρίως από την πενταετία του 2015 μέχρι το 2020. Το τέταρτο είναι προοπτικές και κατευθύνσεις πολιτικής για την επόμενη δεκαετία. Πέμπτο, προσωπική και ανθρώπινη διάσταση ως εργαλείο πολιτικής κατανόησης και τέλος, το έκτο σημείο θα σας παραθέτω κάποια συμπεράσματα δικά μου. Δεν εκπροσωπώ τον Υπουργό, εκπροσωπώ τον εαυτό μου σαν Σπύρος, εργαζόμενος, έμπειρος σε αυτό το τομέα και κοινωνικό και πολιτικό όν. Λοιπόν, μιλώντας λοιπόν για τη μετανάστευση ως συστημικό και διατομιακό φαινόμενο, θα σας πω ότι η μετανάστευση δεν αποτελεί ένα παροδικό και εκτακτό γεγονός, αλλά ένα δομικό χαρακτηριστικό του διεθνούς συστήματος. Θα συμφωνήσουμε εδώ στο ότι η σύγχρονη κινητικότητα μεταναστών επηρεάζεται κυρίως από παράγοντες όπως είναι οι γεωπολιτικές συγκρούσεις, οι οικονομικές κάποιος μου στέλνει μηνύματα. Λοιπόν, οι οικονομικές ανισότητες μεταξύ των χωρών, οικονομικές ανισότητες μεταξύ των χωρών αλλά και περιφερειών. Είναι πολύ λογικό όταν σε μια χώρα επικρατεί οικονομική δυσχέρεια, οι άνθρωποι θα προσπαθήσουν να πάνε παραδίπλα για να μπορέσουν να βρουν δουλειά και να ζήσουν καλύτερα. Οι δημογραφικές αποκλίσεις. Ο Καναδάς που έχει πολύ μεγάλες εκτάσεις, κάποτε νομίζω ότι ήταν και η Αυστραλία, δεν ξέρω τι κάνετε τώρα, δέχεται πολύ περισσότερους και πιο εύκολα πολλούς μετανάστες. Κλιματικές παράγοντες και κυρίως τώρα με την κλιματική κρίση βλέπουμε φαινόμενα τα οποία δεν τα είχαμε συνηθίσει τα προηγούμενα χρόνια. Παρατηρείται επίσης ότι η τεχνολογία τελικά πλέον διευκολύνει την κινητικότητα των ανθρώπων. Θα σας έλεγα ότι ένα φαινόμενο καινούργιο είναι ότι έχουμε μια κατηγορία αδείων διαμονών για τους νομάδες. Άνθρωποι δηλαδή που μπορούν να μένουν στην Ελλάδα και να εργάζονται οπουδήποτε στον κόσμο. Και επειδή η Ελλάδα έχει καλό κλίμα και γενικά έχει στην αίσθηση βρισκόμενο στην Αθήνα της ασφάλειας, πολλοί προτιμάνε να έρθουν και να ζητήσουν άδεια να εγκατασταθούν εδώ και να δουλεύουν στην Αμερική, στη Ρωσία, οπουδήποτε θέλουν.
Ως εκ τούτου λοιπόν η πολιτική μετανάστευση δεν μπορεί να περιορίζεται στη διαχείριση ροών όπως το συνηθίσαμε τα χρόνια της κρίσης, αλλά και θα έλεγα ως σήμερα, αλλά οφείλει να εντάσσεται σε μια ολοκληρωμένη αρχιτεκτονική δημόσιας διοίκησης, ασφάλειας, αγοράς εργασίας και κοινωνικής πολιτικής. Σχετικά με την ελληνική μεταναστευτική πραγματικότητα, θα έλεγα ότι η Ελλάδα λειτουργεί ταυτόχρονα ως πρώτη χώρα υποδοχής, χώρα προσωρινής ή μόνιμης διαμονής, αποτελεί επίσης κόμβος μεταναστευτικής διέρευσης. Κυρίως εκείνα τα χρόνια της κρίσης, το 2015, υπήρχαν άτομα τα οποία ερχόντουσαν στην Ελλάδα, κρυβόντουσαν για κάποιο χρονικό διάστημα σε κάτι θάμνους, περιμένοντας μέχρι τον επόμενο διακινητή να τους περάσει στη Δυτική Ευρώπη. Η γεωγραφική τοποθεσία της χώρας μας στην νοτιοανατολική άκρη της Ευρώπης, στα σύνορα με τη Τουρκία, αυτό οφείλω να το πω και να το τονίσουμε, και στο γεφύρωμα μεταξύ των τριών υπήρων μας προσδίδει μια σημαντική ιδιαιτερότητα που δεν μπορούμε να μην λάβουμε υπόψη μας όταν πρόκειται να διαμορφώσουμε πολιτικές μετανάστευσης. Η Ελλάδα είναι μια χώρα με αυξανόμενες ελλείψεις εργατικού δυναμικού. Ενώ παράλληλα η κοινωνία μας εμφανίζει έντονη δημιουργική συρρίκνωση. Έχουμε πολλές οικογένειες όπου οι άνθρωποι να μπορέσουν να επιτελέσουν τα επαγγελματικά τους καθήκοντα, προσπαθούν να βρουν βοηθούς, οικογενειακούς βοηθούς για τους ηλικιωμένους γονείς τους, και αυτό δεν μπορεί να καλύπτεται από την εγχώρια ζήτηση εργασίας. Αναγκαστικά θα προσπαθήσουν να τους βρουν στο εξωτερικό με όποια προβλήματα υπάρχουν. Αυτή είναι η εικόνα η οποία καθιστά την Ελλάδα πολυσύνθετη περίπτωση με σημαντικές διοικητικές, νομικές και κοινωνικές απαιτήσεις, όπως απαιτούνται από τα σημερινά δεδομένα. Το τρίτο σημείο που αφορά τα βασικά προβλήματα που αναδείχθησαν μέσα στις διαχρονικές κρίσεις, κυρίως από το 2015, εδώ που τα λέμε, ήμασταν και πολύ άτυχοι, γιατί είχαμε μεταναστευτική κρίση που συνέπεσε μαζί με την πολιτική κρίση του 2015. Οπότε κριθήκαν σχεδόν τα δύο άκρα, μία αδύναμη διακυβέρνηση της χώρας να διαχειριστεί πολύ δύσκολο μεταναστευτικό πρόβλημα. Δεν μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Αυτή η κρίση δεν θα μπορούσε ίσως να διαχειριστεί διαφορετικά. Παρατήσαμε ότι οι διαδικασίες και οι επιχειρησιακές ανάγκες ήταν αυξανόμενες. Οπότε υπήρξε μία ανάγκη, άμεσα ανάγκη ενίσχυσης ελέγχου των σύνορων με υπερπολίες στα θαλάσσια και χρυσαία σύνορα, επιτήρηση των σύνορων με τεχνολογικά μέσα, και ενώ ήταν ανάγκη να έχουμε το φράγμα στον Εύρο. Αυτό έγινε πολύ μεγάλη συζήτηση προεκλογικά το 2023. Υπήρχαν άτομα τα οποία κατηγορούσαν το φράγμα, αλλά τελικώς το φράγμα αυτό, αν είχε ολοκληρωθεί το Μάρτιο του 2020, δεν θα είχαμε γνωρίσει το πρόβλημα όπως το ζήσαμε όταν ήμασταν θύμα υβριδικού πολέμου από την Τουρκία. Και αυτά ορισμένες φορές πρέπει να είναι αλήθειες, είναι πραγματικότητα. Δεν μπορούμε να παραλείψουμε να πούμε τα προβλήματά μας. Όταν ο γείτονας μπαίνει σε διαδικασία να εισαγάγει ο ίδιος μετανάστες, εκατοντάδες χιλιάδες μετανάστες, δίδοντας σχεδόν δωρεάν
βίζες, προκειμένου να τους προωθήσει εν καιρό όποτε θέλει στη γειτόνισσα χώρα. Αυτό το ζήσαμε το Μάρτιο του 2020. Ευτυχώς που ήμασταν εδώ και έπρεπε να βρισκόμαστε εδώ για να μπορέσουμε να προστατεύσουμε και τους ίδιους τους ανθρώπους αυτούς, αλλά και την ελληνική κοινωνία. Οπότε τα δώσαμε όλα και είμαι προσωπικά υπερήφανος που ήμουν μέρος αυτής της ομάδας που μέρα νύχτα δουλεύαμε για να μπορέσουμε να λύσουμε αυτά τα ζητήματα. Παρατηρήσαμε επίσης ότι υπήρχε ανάγκη για ταχύτερη και με ποιότητα διεκπαιρέωση των αιτημάτων ασύλου. Δεν σας κρύβω ότι πραγματικά όταν πρωτομπήκα σε δομές φιλοξενίας μεταναστών και βρήκα άτομα τα οποία ζούσαν είτε σε σκηνές είτε σε οικίσκους 3 επί 8 μέτρων επί 3, 4, 5 χρόνια, 6 χρόνια μέσα σε ένα οικίσκο με μια πενταμερή οικογένεια, περιμένοντας τι. Τι περιμένουν αυτοί οι άνθρωποι. Έγγραφο. Για 5 χρόνια και τίποτα άλλο. 5 χρόνια, 6 χρόνια στη ζωή περιμένοντας μόνο έγγραφο. Και θυμάμαι κάποια στιγμή, έχω πολλές αναμνήσεις, δεν μπορώ τα πω εδώ, αλλά θυμάμαι ότι μια κυρία στη πρώην δομή φιλοξενίας στον Ελαιώνα είχε συνηθίσει τόσο πολύ τον οικίσκο της που το μεγάλο πρόβλημα της στη ζωή είχε καταλήξει να είναι το πότε θα αποφασίσουν να με βγάλουν από αυτό τον οικίσκο. Και όμως αυτή η γυναίκα ήταν πραγματικά μια σπουδασμένη κυρία, είχε φύγει από τη χώρα της έχοντας εγκαταλείψει μια καλή δουλειά που είχε και βρέθηκε να έχει σαν μεγάλο πρόβλημα στη ζωή της πότε θα τη βγάλουν από τον οικίσκο. Έπρεπε να βελτιώσουμε τις διοικητικές ικανότητες. Επί την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ περιέργως και είχαν δηλώσει διοικητική ανικανότητα. Πραγματικά και εκεί βεβαίως μπήκαν στη μέση κάποιες μη κυβερνητικές οργανώσεις, ορισμένες κάνανε πολύ καλή δουλειά, αλλά ορισμένες άλλες χωρίς έλεγχο, χωρίς και γνώση και ορισμένες φορές δεν κάνανε και σωστή δουλειά. Οπότε αναγκαστικά έπρεπε να υπάρχει μια βελτίωση σε αυτό το επίπεδο με περισσότερο ανθρώπινο δυναμικό αλλά και με περισσότερη μόρφωση και επιμόρφωση των επαγγελματιών, του ανθρώπινου δυναμικού. Διαπιστώσαμε ότι ήταν πολύ μεγάλη ανάγκη να ενισχύσουμε τη διαλειτουργικότητα των συστημάτων μεταξύ εθνικών και ευρωπαϊκών αρχών. Εδώ αναφέρουμε π.χ. στα συστήματα που κατέχει το Υπουργείο Μετανάστευσης, θα έπρεπε κάποια στιγμή να επικοινωνούν με αυτά της αστυνομίας. Θα έπρεπε π.χ. να επικοινωνούν με τα ευρωπαϊκά συστήματα. Π.χ. το Eurodac. Πράγμα το οποίο όσο περνάει ο χρόνος και όσο βελτιωνόμαστε σε αυτό, φαίνεται ότι μας επιτρέπει σε ευρωπαϊκό επίπεδο να διαχειριστούμε με το καλύτερο τρόπο και με ταχύτερο τρόπο τη μετανάστευση. Επανασχεδιάσαμε μηχανισμούς υποδοχής και ταυτοποίησης και σήμερα πραγματικά είμαι χαρούμενος που μπορώ να σας πω ότι πολλές χώρες της Ευρώπης μας στέλνουν εκπροσώπους τους να έρθουν να μάθουν, να δουν το πώς εμείς διαχειριζόμαστε αυτό το εγχείρημα, το πώς κάνουμε τη ταυτοποίηση και την υποδοχή και τη ταυτοποίησή μας. Μπορώ να σας πω ότι είμαστε αυτή τη στιγμή στην πρώτη γραμμή, είμαστε από τους πρώτους που παρά την μικρή εμπειρία που έχουμε, η οποία γεννήθηκε μέσα από τη κρίση του 15-20, είμαστε πολύ μπροστά σε ευρωπαϊκό επίπεδο.
Παρατηρήσαμε επίσης ότι είχαμε μεγάλα κενά και παραμένουν αρκετά. Υπάρχουν μεγάλα κενά πολιτικής και θεσμικές δυσλειτουργικότητας σχετικά με την ένταξη και την αγορά εργασίας. Σε αυτό το τομέα μένει να βελτιωθούμε ακόμα. Παρά τις θετικές πρωτοβουλίες, παραμένουν τα εξής. Ασυμβατότητα μεταξύ αναγκών αγοράς εργασίας και διαθέσιμου εργατικού δυναμικού. Έχουμε δυσκολίες σε αναγνώριση επαγγελματικών και εκπαιδευτικών προσόντων. Ένας γιατρός που μπορεί να έρθει σήμερα από την Ερυθρέα ή από την Αιθιοπία, την επόμενη μέρα δεν θα πάει στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Ενώ το σύστημα αναγνώρισης εκπαιδευτικών ικανοτήτων παραμένει σε πολύ προβληματικό επίπεδο με μεγάλες καθυστερήσεις. Δεν είναι μόνο αυτό, σας το αναφέρω σαν ένα παράδειγμα. Μπορεί να χρειαζόμαστε εργατικά χέρια στο αγροτικό τομέα και να έχουμε ανθρώπους που είναι πιο πολύ δεν ξέρουν, δεν μπορούν να ανταποκριθούν στο σύστημα μας, στο αγροτικό σύστημά μας. Και όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία το επόμενο χρόνο διάστημα πιστεύω ότι θα έπρεπε να τα προβλέψουμε και να προετοιμάσουμε όσον αφορά την κατάρτισή τους. Μιχάλη, δεν με παρακολουθείς, κάτσε εκεί. Ευχαριστώ. Λοιπόν, υπάρχει πολύ περιορισμένη σύνδεση μεταναστευτικών ροών με προβλέψεις αναγκαίων δεξιοτήτων. Αυτό που θα έλεγα στα αγγλικά το skills forecasting. Είναι όσο προχωράμε και αποκτάμε περισσότερη εμπειρία και κάνουμε σχεδιασμό, πιστεύω ότι στα επόμενα χρόνια θα μπορέσουμε σε συνεργασία με άλλους φορείς να προσπαθήσουμε να σχεδιάσουμε τις δεξιότητες που χρειαζόμαστε να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στην εγχώρια αγορά εργασίας. Προβλήματα υπήρχαν επίσης στη κοινωνική συνοχή και υπήρχαν ζητήματα αποδοχής σε τοπικό επίπεδο. Όταν πρώτη φορά επισκέφτηκα το κέντρο υποδοχής της ΣΑΜΟΥ στις 4 Μαρτίου του 2020, βρήκα μια δομή υποδοχής με 7.200 άτομα που είχαν μείνει εκεί για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Και μάλιστα το οποίο κέντρο υποδοχής είχε σχεδιαστεί για 816 άτομα. Περίπου 10 φορές την προβλεπόμενη χωρητικότητα. Και όλα αυτά μέσα σε μία πόλη, το βαθύ στη Σάμο είναι μία πόλη 6.000 ανθρώπων. Δεν είναι παραπάνω. Και αυτό είναι αναλόγως με τις δομές που υπάρχουν. Το νοσοκομείο, το περιπτερό, η τράπεζα, τα καταστήματα, η προβήτα. Οπότε οι άνθρωποι εκεί δεν μπορούσαν ούτε καν να βρουν μία πέτρα στην προβήτα να ψαρέψουν. Δεν υπήρχαν ένα διαθέσιμο πάρκο να πάνε τα παιδιά τους. Και ενώ για όλους, όχι μόνο για τους ντόπιους. Για τους ντόπιους ήταν ακόμα λίγο επώδυνο γιατί είχαν συνηθίσει, είναι στο χώρο τους και ξαφνικά για κάποιο λόγο βρεθήκαν χωρίς να μπορέσουν να βρουν ένα ελεύθερο χώρο να πάνε να παίξουν με τα παιδιά τους. Επίσης υπήρχαν πάρα πολλές κλοπές. Και οι περισσότεροι, να λέμε την αλήθεια, ήταν οι αγανακτισμένοι πρόσφυγες που ζούσαν εκεί υπό άθλιες συνθήκες. Αναγκαστικά και πραγματικά πρέπει να πω ότι ένα μεγάλο μπράβο σε αυτούς τους νησιώτες, παρά τις φωνές, παρά το είχαν πολύ μεγάλη υπομονή, δείξανε πολύ μεγάλη κατανόηση και στήριξη. Λοιπόν, υπήρξε μια ανεπαρκή ενημέρωση σε τοπικό επίπεδο, στις τοπικές κοινωνίες.
Και πολλές φορές υπήρχε και στοχοποίηση των μεταναστών. Υπήρχε ότι οι μετανάστες έχουν πολλά επιδόματα, ότι φτάνουν εδώ πέρα και ζουν πολύ καλά, παίρνουν χρήματα, δεν πληρώνουν ενίκιο, δεν πληρώνουν για τις ανάγκες, τις βασικές τους ανάγκες, ότι τους τα παρέχουμε ώρα. Αλλά πραγματικά η αλήθεια είναι ότι για κάθε άτομο δεν δίναμε πάνω από 50 ευρώ το μήνα. Καταλαβαίνετε ότι. Και επίσης, όπως σας είπα, όποιος ήταν πιο τυχερός είχε ένα οικίσκο 3 επί 8 μέτρων. Δεν είναι μια ζωή που μπορεί η τοπική κοινωνία να ζηρέψει. Βέβαια, δεδομένου της οικονομικής κατάστασης που ζούσε η τοπική κοινωνία, και εκεί υπήρχε ένα ζήτημα. Υπήρξε άνηση κατανομή επιβάρυνσης. Σας είπα ότι πήγε στη Σάμο, είχαμε 7.200 άτομα σε μια πόλη με 6.000 κόσμο. Συγχρόνως, εκείνη την εποχή στη Μηττερίνη είχαμε 23.000, ενώ στην Ελλάδα, στην ενδοχώρα είχαμε κάποιες εγκαταστάσεις άδειες, κατασκήνωση που δεν χρησιμοποιούνταν πια. Είχαμε χώρους που θα μπορούσαν να είχαν σκεφτεί να τους μεταφέρουν. Πράγμα το οποίο με το που αναλάβαμε το 2020 προσπαθούσαμε να λύσουμε. Και κυρίως υπήρξε μια αυξανόμενη ρητορική πόλωση στο δημόσιο διάλογο. Ακούστηκαν πολλά, τα περισσότερα δεν θα έπρεπε να βρουν χώρο και όλα στο δημόσιο διάλογο όταν πρόκειται να μιλήσουμε για ανθρώπους. Είναι σημαντικό να σημειώσουμε ότι η επιτυχής ένταξη απαιτεί συμμετοχικές πολιτικές και τοπικό σχεδιασμό με διατομιακή συνεργασία. Τώρα μιλώντας για την παράνομη μετανάστευση, γιατί η νόμιμη μετανάστευση με κάποιο τρόπο μπορεί να σχεδιαστεί, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε και είναι εύκολο, είναι να επιτρέψουμε τους ανθρώπους να συμμετέχουν στην κοινωνική ζωή. Και εκεί και οι ντόπιοι και οι ίδιοι μετανάστες θα καταλάβουν ότι δεν έχουν να χωρίσουν τίποτα. Οπότε δεν υπάρχει θέμα κοινωνικών συγκρούσεων. Και επίσης πρέπει να καταφέρουμε να σχεδιάσουμε σε τοπικό επίπεδο, όπως σας λέγω, σε διατομιακό επίπεδο, γιατί αν πιστεύουμε ότι εμείς είμαστε στο Υπουργείο Μετανάστευσης και όλοι οι υπόλοιποι δεν τους αφορά, θα χρειαστεί αναγκαστικά το έσον το Υπουργείο Υγείας. Θα χρειαστεί αναγκαστικά το Υπουργείο Οικονομικών, την ασφάλεια, όλες αυτές οι υπηρεσίες οι οποίες συνδράμουν και πρέπει να συνεργάζονται στο να μπορέσουμε να εντάξουμε αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, προοπτικές τώρα και κατευθύνσεις πολιτικής για την επόμενη δεκαετία. Ζήσαμε την κρίση, μάθαμε πολλά. Πιστεύουμε ότι αυτή τη στιγμή είμαστε αρκετά καταρτισμένοι, έχουμε απαιτήσει εμπειρία, ξέρουμε περίπου και έχουμε προχωρήσει σε αρκετές πολιτικές, αλλά δεν φτάνει, πρέπει να κοιτάξουμε ποιες είναι οι προοπτικές και κατευθύνσεις για την επόμενη δεκαετία. Για να κινηθούμε από τη διαχείριση λοιπόν των κρίσεων που μας απασχόλησε πάρα πολύ την επόμενη δεκαετία τουλάχιστον, σε στρατηγική μεταναστευτική διακυβέρνηση απαιτούνται 4 βασικοί άξονες, κατά την άποψή μου. Το πρώτο είναι ένα θεσμικά αξιόπιστο σύστημα επιτάχυνσης και χρησιμοποιώντας όλα τα μέσα ψηφοποίησης για τη διακυπήρωση των αιτημάτων ασύλου. Όπως σας είπα προηγουμένως, ότι έχω δει ανθρώπους που περιμένανε 5-6 χρόνια μόνο για τα έγγραφα. Αυτό δεν είναι προστασία.
πραγματικά είναι κάτι άλλο και δεν είναι ούτε καν σεβασμός ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Χρειάζεται η ενίσχυση του συστήματος αξιολόγησης και επιμόρφωση του ανθρώπινου δυναμικού. Πρέπει να ενοποιήσουμε περαιτέρω τα ευρωπαϊκά και τα εθνικά συστήματα. Παρατήρησαμε ότι κάποιος μπορεί να μας έρθει για οποιοδήποτε λόγο, είτε επειδή ήρθε με πλαστά έγγραφα, φτάνει εδώ και είναι ο Χάσαν. Με το σύστημα ταυτοποίησης, και επειδή είναι πρόσφυγας, δεν μπορείς να του πεις ότι δεν είσαι Χάσαν, είσαι ο Αχμέντ, που είσαι στη χώρα σου. Σου δηλώνει Χάσαν. Θα το περάσω ως Χάσαν. Από εκεί και πέρα, σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη, θα ξέρουμε ότι είναι Χάσαν. Και θα ξέρουμε όμως ο ίδιος, θα είναι ενημερωμένος ότι με το που δηλώνεις Χάσαν, ενώ είσαι ο Αχμέντ, χάνεις τη ταυτότητά σου, τα πτυχία σου. Χάνεις τη σύνδεσή σου με την οικογένειά σου. Οπότε προφανώς δεν θα μας κοροϊδέψει. Δεν θα μας πει ψέματα. Και εδώ το ζήτημα δεν είναι τόσο πολύ ότι ο άλλος λέει ψέματα. Το ζήτημα είναι ότι χάνουμε τον χρόνο και τους πόρους που χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε πραγματικά τους ανθρώπους που έχουν πραγματική ανάγκη. Πρέπει να μπορέσουμε σε ευρωπαϊκό επίπεδο να προωθήσουμε το σύστημα μετεγκατάστασης και επιμερισμού ευθύνης. Πολλοί μετανάστες, τουλάχιστον την προηγούμενη δεκαετία, ερχόντουσαν με σκοπό να φτάσουν είτε στη Σουηδία, είτε στη Γερμανία, στη Γαλλία, όχι πάντως στην Ελλάδα. Με συνέπεια να βρισκόμαστε σαν χώρα, μία που δεν μπορούσαν να φύγουν κατευθείαν, να είμαστε μία χώρα αποθηκών ανθρωπίνων ψυχών. Σε αυτό πρέπει να ενισχύσουμε περαιτέρω τους μηχανισμούς αυτούς που να μας επιτρέψουν αυτοί οι άνθρωποι να μετεγκατασταθούν νόμιμα σε οποιαδήποτε χώρα σε συνεργασία με τις αρχές. Σπύρο, αν μπορείς λίγο να το εισπεύσουμε λίγο, γιατί... Έχουμε θέμα χρόνου. Τελειώνω. Πιο επιγραμματικά, αν μπορείς, τα σημεία που υπολείπονται. Τώρα. Λοιπόν, τέλος, πρέπει να γίνονται συνεργασίες για την υπάταξη της παράνομης μετανάστευσης. Κυρίως για το σύστημα λαθροδιακίνησης. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα και είναι τρομερά εγκληματικό. Όταν είχαμε την κρίση του Μαρτίου του 20, συνάντησε ένα παλικάρι, ένας πολιτικός μηχανικός, μορφωμένος άνθρωπος. Το πρωί, τα ξημερώματα της 29ης Μαρτίου, τον είχαν μεταφέρει με βία από την Τουρκία και βρισκόταν στη Μαρακάσο που τους είχαμε μεταφέρει για την υποδοχή τους και ο καημένος δεν ήξερε πού βρισκόταν. Ο ίδιος και με τη γυναίκα του και με ένα νεογέννητο μωρό. Τι είχε συμβεί σε αυτόν τον άνθρωπο? Κάποια μέρα ένας διακινητής εμφανίστηκε στο σπίτι του στη Κινσάσα που έμενε μια χαρά μαζί με την οικογένειά του. Η γυναίκα του τότε ήταν έγκυος και του είπε ότι μπορεί να του πάει στη Τουρκία να εργαστεί εκεί και να κερδίσει πολύ περισσότερα χρήματα και να ζήσει πολύ καλύτερα. Ο άνθρωπος δεν έχασε την ευκαιρία, σηκώθηκε, έφυγε, έμεινε στη Τουρκία μέχρι να γεννήσει η γυναίκα του. Κάποια στιγμή λοιπόν εμφανίζεται η αστυνομία νυχτιάτικα, του λέει ότι σήκω, πρέπει να φύγεις για την Ελλάδα. Έφτασε εδώ.
και δεν ήξερε πραγματικά που βρισκόταν. Θα μπορούσα να σας αναφέρω και πολύ περισσότερα άλλα παραδείγματα. Δεν βοηθάει τη συζήτηση και δεν βοηθάει ο χρόνος. Θα σας πω επιγραμματικά την προσωπική και ανθρώπινη διάσταση όλου του εγχειρήματος, γιατί πίσω από κάθε φάκελο, πίσω από κάθε στατιστικά στοιχεία υπάρχει μια οικογένεια, υπάρχει μια επαγγελματική διαδρομή, υπάρχουν και προσδοκίες. Εγώ προσωπικά σαν άνθρωπος, όχι σαν μόνο επαγγελματίας που εργάζομαι εδώ και 5 χρόνια στο Υπουργείο Μετανάστευσης και πριν από αυτό είχα εμπειρίες διαχείρισης ανθρωπιστικών κρίσεων, όπως ήταν στην Αϊτή μετά το καταστροφικό σεισμό, όπως ήταν στον εμφύλιο πόλεμο της ακτής Ελεφαντοστού. Αλλά και ο ίδιος ως μετανάστης μέχρι πριν από 10 χρόνια, το 2015, ενώ εργαζόμουν στο Μπουρούντι, αναγκάστηκα να φυγαδέψω το δίχρονο γιο μου και τη γυναίκα μου. Φύγαν κρυφά από το Μπουρούντι, περάσανε στη Ρουάντα, να είναι καλά οι άνθρωποι που τους υποδεχτήκανε και που τους βοηθήσανε να περάσουν τα σύνορα. Πήγανε στην Κύπρο ως πρόσφυγες και όταν νομίζαν ότι μέσα σε λίγους μήνες θα γυρνάγανε πίσω, αλλά τελικά η κρίση ήταν πολύ μεγαλύτερη από ό,τι το πίστευαν. Και τελικά όταν μετά από 6 μήνες καταλάβαν ότι δεν θα έβγαινα τόσο εύκολα και σύντομα, αναγκαστήκαν να πάνε να ζητήσουν άσυλο στο Βέλγιο. Αυτά τα βιώματα λοιπόν, αυτή η ανθρώπινη διάσταση μας επιτρέπει να κατανοήσουμε καλύτερα. Αλλά και να εφαρμόσουμε με μεγάλη ευκολία τις μεταναστευτικές πολιτικές. Χωρίς ωστόσο να παραλείψουμε τη σοβαρότητα που πρέπει να διακρίνει αυτή τη διαχείριση. Γιατί όλα αυτά δεν είναι μόνο ανθρωπιστικά και προσωπικά. Υπάρχει και η σοβαρότητα την οποία πρέπει να μας διακρίνει. Εδώ συνήθως χρησιμοποιώ τη λέξη σοβαρότητα και αποφεύγω επίτηδες την αυστηρότητα. Γιατί, αυστηρότητα σε τι? Αυστηρότητα απέναντι σε άνθρωπους που πονάνε. Αυτά είναι ένα μεγάλο ερώτημα, το οποίο μπορεί να μας καθοδηγήσει. Συγγνώμη Βασίλη μου, πάω στο συμπέρασμα. Στο έκτο, ναι. Θα μου δώσετε το δίλεπτο. Λοιπόν, η μετανάστευση δεν είναι απλώς μία πρόξη διαχείρισης, αλλά ένα παραγωγικός τομέας δημόσιας πολιτικής. Για να προχωρήσουμε πέρα από τη κρίση, απαιτείται θεσμική συνέχεια και διοικητική ανθεκτικότητα. Ευρωπαϊκή συνεργασία με ουσιαστικό επιμερισμό ευθύνης. Αυτά σας το... Συντονισμένος σχεδιασμός μεταξύ Υπουργείων, τοπικής αυτοδιοίκησης, κοινωνικών φορέων και επιχειρήσεων. Τεκμηριωμένη χάραξη πολιτικής βασισμένη σε δεδομένα και όχι σε συγκυριακές πιέσεις. Με αυτά τα δεδομένα, η μετανάστευση μπορεί να πάψει να είναι κοινωνικό ή πολιτικό πρόβλημα. Κυβερνήσεις στην Ευρώπη έχουν πέσει λόγω του μεταναστευτικού, αλλά να αποτελέσει στρατηγική συνιστόσα για τη βιώσιμη ανάπτυξη, κοινωνική συνοχή και ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Τέλος, να σας πω ότι τα μεγαλύτερα αγκάθη της μεταναστευτικής πολιτικής είναι ο λαϊκισμός και η κατάχρηση δικαιωμάτων. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Προσπάθησα να συντομεύσω. Και ευτυχώς πήγα σημειώσεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Σπύρο. Συγγνώμη που σε πίεσα
συντομεύσεις και να συμπτύξεις, ναι, αλλά πιστεύω ότι με τον τρόπο σου τα είπες όλα. Θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες ασφαλώς για την μετανάστευση. Κρατάω ορισμένα πράγματα. Πρώτον, ότι η μετανάστευση είναι ένα φαινόμενο που βρίσκεται ανάμεσά μας, βρίσκεται εδώ για να μείνει, δεν είναι ευκαιριακό. Το άλλο είναι ότι ως κοινωνία και ως κρατικός μηχανισμός έχουμε μάθει πολλά, έχουμε πάρει μαθήματα, αλλά από την άλλη υπάρχουν πολλά που πρέπει να γίνουν ακόμη και έχουμε συνείδηση και ευαισθησία ότι πρέπει να γίνουν αυτά τα πράγματα. Το τρίτο είναι το ανθρωπιστικό που τόνισες, ότι πίσω από κάθε φάκελο βρίσκεται ένα πρόσωπο, βρίσκεται μια οικογένεια, βρίσκονται ζώσες ψυχές. Και να προσθέσω απλά ότι προσωπικά, αλλά νομίζω γενικότερα θα πρέπει οι Έλληνες να αισθάνονται σιγουριά που πρόσωπα σαν και σένα, Σπύρο, βρίσκονται στα Υπουργεία. Αυτά που λέμε οι φίλοι μας οι Αγγλοσάξονες το ονομάζουν lived experience. Στο χώρο της κοινωνικής πρόνοιας και της ψυχοθεραπευτικής έχει μεγάλη σημασία κάποιος να έχει lived experience, και εσύ επειδή είσαι ένας άνθρωπος που έχεις ζήσει αυτή την εμπειρία της μετανάστευσης, έχεις βγει μέσα από την μετανάστευση, έχεις και έναν λόγο παραπάνω και μπορείς να την δεις πρακτικά και με τη σοβαρότητα αλλά και την ευαισθησία που της αρμόζει. Λοιπόν, λέω να μείνουμε Αφρική, έτσι, να μείνουμε Αφρική υπό την ευρεία έννοια, και θα καλέσω τον Ελιζέ να μας παρουσιάσει την αφρικανική κοινότητα των Αθηνών, κυρίως, δεν ξέρω αν θα μιλήσεις γενικότερα για την Ελλάδα, έτσι ώστε να γνωρίσουμε αυτούς τους συμπολίτες μας που βρίσκονται χρόνια τώρα ανάμεσά μας και που πολλοί εξημών, εγώ προσωπικά δηλώνω ένας από αυτούς, δεν τους γνωρίζουμε. Ευχαριστώ λοιπόν κύριε Βασίλη. Θα συνεχίσω για τις αφρικανικές κοινότητες που υπάρχουν μέσα στην Ελλάδα, αλλά πριν μπω σε αυτό το κομμάτι θα συνεχίσω πάνω σε αυτό που είπε ο Σπύρος Αγκαϊμάνα πριν, γιατί η μετανάστευση έχει να κάνει πια και με τις κοινότητες που υπάρχουν εδώ, είτε είναι αφρικανικές κοινότητες είτε από οπουδήποτε αλλού. Στο κομμάτι μας της Unity Φυρία είμαστε εδώ για να γεφυρώσουμε αυτό, οι δύο πλευρές, η Ελλάδα και η Αφρική. Όπως στην Αθήνα ή γενικά στην Ελλάδα ζουν πολλοί αφρικανικές κοινότητες από διάφορες χώρες, και μέσα σε αυτό υπάρχουν μερικά θέματα τα οποία σαν Unity Φυρία είμαστε εδώ για να δούμε ποια είναι και πώς μπορούμε να συμβάλλουμε σε αυτές τις κοινότητες εδώ στην Αθήνα. Και για να το ξεκινήσω... Ναι, τώρα μπορούμε να το ξεκινήσουμε να δούμε. Next. Ναι. Η Ανατολική Αφρική, για όποιος δεν ξέρει, είναι το East African Community πια, που είναι 7-8 ώρες μέχρι στιγμής. Πληθυσμός πάνω από 500 εκατομμύρια, ναι. Και αυτό που πρέπει να σημειώσουμε ποιο είναι. Είναι ότι σχεδόν πάνω από το 60% είναι νεωραία, από 15 έως 35 ετών. Είναι μια περιοχή που έχει εκρηκτική δημογραφική ανάπτυξη, όπως σας εξήγησα, δυναμικές τοπικές οικονομίες, γιατί είναι στην ουσία οι 8 χώρες οι οποίες βρίσκονται στον Ινδικό ωκεανό, οπότε εξυπηρετούν πολύ τα λιμάνια τους, όλη την κεντρική Αφρική που δεν βρέχεται από κάποια θάλασσα, και υπάρχει και τεράστια ανεκμετάλλευτη δυναμική. Από οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς. Η αφρικανική κοινότητα λοιπόν στην Ελλάδα είναι μια πολυπολιτισμική και ενεργή αφρικανική κοινότητα. Μπορεί οι περισσότεροι να μην την ξέρουν όπως και εσύ το τι γίνεται εδώ, γιατί υπάρχει, για παράδειγμα, έλλειψη ενημέρωση. Δεν έχουν. Ή και αυτά που γίνονται τα μαθαίνουν 2-3 άτομα, ανάλογα από το που μένεις.
Και η Συμβουλή γενικά της Αφρικανικής Κοινότητας στην Ελλάδα συμμετέχει ενεργά στην οικονομία μέσω επιχειρηματικότητα και εργασία. Στο κέντρο της Αθήνας, σε συγκεκριμένες περιοχές, θα δείτε υπάρχουν μαγαζάκια να φτιάξουν τα μαλλιά, τα κομμωτήρια. Υπάρχουν πολλά εστιατόρια που έχουν την αφρικανική κουζίνα, να το πω και έτσι, και ανάλογα από ποια χώρα είναι. Υπάρχουν μέρη που μπορείς και πας και αγοράζεις πίνακες, το art κομμάτι. Μέσα σε αυτό το art είναι που φέρει το πολιτισμικό πλούτο και νέες προοπτικές στην ελληνική κοινωνία. Και μέσα σε αυτό είναι ότι δημιουργείται γέφυρη σφυρίας και κατανόηση μεταξύ των δύο νηπειρών, της Αφρικής και της Ελλάδα. Και εδώ είναι το γιατί η Ελλάδα και η Αφρική είναι τελικά τόσο κοντά από ό,τι νομίζουμε. Όλος ο κόσμος, όπου και να είναι, έχει κάποια στοιχεία τα οποία τον ενώνουν με τον άλλο λαό. Από αυτά που έχω δει στο κομμάτι του East African Community και την Ελλάδα, είναι ότι μας ενώνουν τρία βασικά πράγματα. Το ένα είναι η οικογένεια ως κέντρο. Στην Ελλάδα είμαστε της οικογένειας. Το ίδιο έχει η Αφρική. Η οικογένεια είναι πάντα από τα πρώτα, πάνω απ' όλα. Ο πυρήνας. Η αξιοπρέπεια της προσπάθειας είναι κάτι το οποίο μεγαλώντας στην Ελλάδα δεν είχα κατανοήσει, δεν είχα καταλάβει, αλλά ξεκίνησα να το δω όταν ξεκίνησε η οικονομική κρίση. Το πώς τελικά εδώ στην Ελλάδα όλοι μπορούμε και προσπαθούμε για κάτι καλύτερο. Είτε συνολικά, είτε ο καθένας από τη δικιά του ατομικά. Και το τρίτο είναι η πίστη στους οδηγούς. Γιατί όλα αυτά είναι πολύ ωραία να τα λες, αλλά αν δεν τα πιστεύεις, δεν μπορείς να τα καταφέρεις. Και σε αυτό είναι που βλέπω και από τα άτομα τα οποία έχουν φύγει από αυτές τις χώρες και ήρθαν εδώ, πιστέψαν ότι θα υπάρχει κάπου ένα καλύτερο μέλλον. Ας υπήρχαν και κάποιες δυσκολίες σε αυτό, όμως μέχρι στιγμής βλέπω ότι τα καταφέρουν στα στραβά. Οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε είναι πάρα πολλές και εκεί είναι που έρχεται και κουμπώνει η Unity σε αυτό. Προσπαθώντας να βοηθήσουμε σε αυτό το κομμάτι, έχω βάλει εδώ 4 τα λίγο πιο σημαντικά από αυτά. Πρώτα είναι οι γλωσσικά εμπόδια. Πολλές φορές αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται στην Ελλάδα, ναι, μεν υπάρχουν κάπου μπορούν να πάνε να μάθουν λίγο ελληνικά, όμως τι γίνεται. Δεν είναι πάντοτε τόσο εύκολο ο καθένας να φτάσει εκεί. Και αυτό είναι κάτι το οποίο κοιτάζουμε να πηγαίνουμε στις κοινότητες που έχουν, να τους ενημερώνουμε και να μπορούμε να τους δώσουμε δυνατότητα ή πρόσβαση σε αυτό. Το δεύτερο είναι η γραφειοκρατία. Γενικά υπάρχει σε πολλά πράγματα. Είτε είναι το πότε θα πάρει τα χαρτιά του, είτε κάποια παιδιά που μπορεί να σπουδάζανε και να μην μπορεί να φύγει αυτή τη στιγμή να πάει με τα άλλα παιδιά από το πρόγραμμα του πανεπιστήμιο να κάνει Εράσμους ή οπουδήποτε αλλού που τον είχαν καλέσει να πάει. Γιατί περίμενε να βγει η άδεια παραμονή του, κας είναι εδώ 20 χρόνια, μετά από 3 χρόνια και την παίρνει ρηγμένη και δεν μπορεί να προχωρήσει σε κάτι τέτοιο. Η έλλειψη ενημέρωση που είναι τεράστιο ζήτημα. Η έλλειψη ενημέρωση δεν είναι μόνο για το ζήτημα το οποίο αφορά το μεταναστευτικό ή τα δικαιώματα που έχει και που δεν έχει. Όχι. Είναι ενημέρωση η οποία έχει να κάνει ότι αυτός ο άνθρωπος έχει το δικαίωμα, άμα αρρωστήσει σήμερα, να σηκωθεί να πάει σε νοσοκομείο. Γιατί του έχουν πει ότι πού θα πας από εκεί, είσαι μαύρος, είσαι έτσι, είσαι αλλιώς, δεν θα σε δεχτούν ή θέλουν πολλά ρεύτα. Και δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Και είναι πράγματα τα οποία βλέπεις ότι αρρωσταίνουν μερικοί και σου λέει πήγα στο φαρμακείο και μου είπε πού να πας, μωρέ, πάρε αυτά τα χάπια και πήγαινε σπίτι σου. Και η έλλειψη εκπροσώπηση. Η έλλειψη εκπροσώπηση δεν έχει να κάνει μονάχα με τα προνόμια που ζητάνε. Και δεν ζητάνε κάποια προνόμια. Είναι τα καθημερινά τους προβλήματα να έχουν σε ποιον
να τα πούνε, να ακουστούν. Και η αποστολή μας ως Unity Filia σε αυτό το κομμάτι είναι να επικεντρωθούμε σε διαπολιτισμικές δράσεις στην Ελλάδα, όπως να οργανώνουμε εκδηλώσεις, σεμινάρια που είναι πράγματα που έχουμε να κάνουμε, τα webinars που έχουμε ξεκινήσει και έχουμε κάνει ήδη, και η σύνδεση επιχειρήσεων και αγορών. Αυτό είναι το κομμάτι το οποίο αφορά και στην Ελλάδα και την Αφρική. Όπως έχουμε ξεκινήσει να συνδέσουμε ελληνικές επιχειρήσεις στην αφρικανική αγορά, όπως και επίσης κάποιοι επιχειρηματίες από Ανατολική Αφρική να έρθουν εδώ να συνεργάζονται με επιχειρηματίες εδώ. Είτε η εξαγωγή καφέ, τσάι, φρούτα, όπως και κάποιες ελληνικές επιχειρήσεις που πάνε από εκεί στην οικοδομή. Γιατί είναι κάτι το οποίο ανθίζει σε αυτές τις χώρες. Και το τρίτο είναι η ενδυνάμωση στις κοινότητες. Συγκεκριμένες πρωτοβουλίες που γενικά είναι που έχουμε ξεκινήσει σιγά σιγά με τη Unity Filia είναι προγράμματα γλωσσικής εκπαίδευσης, όπως αυτό που έχει κάνει ο κύριος Βασίλης εδώ, υπηρεσίες συμβουλευτικής και γραφειοκρατικά ζητήματα, δίκτυα mentoring και επαγγελματική ανάπτυξη, πολιτιστικές εκδηλώσεις που γιορτάζουν τη διαφορετικότητα, επιχειρηματικά forums και αποστολές στην Αφρική, συνεργασίες με ΜΚΟ και κυβερνητικούς φορείς. Και το όραμά μας είναι ένα. Μια γέφυρα που ενώνει τους ανθρώπους. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Ελιζέ, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το σύντομο μεν, αλλά πανοραμικό κοίταγμα στις αφρικανικές κοινότητες που φιλοξενούνται στη χώρα μας. Πραγματικά υπάρχουν πολλές δυνατότητες και πιστεύω ότι ως Unity Filia σιγά σιγά, βήμα-βήμα θα τις πιάνουμε μία-μία και θα τις διεκπεραιώνουμε. Επειδή αναφέρθηκε σε ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα ο Ελιζέ, στην ουσία πρόκειται για μία δράση που έχουμε με το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και εκεί σκοπεύουμε να έχουμε σπουδαστές φοιτητές από την Ανατολική Αφρική γενικότερα, οι οποίοι θα ενδιαφέρονται για την εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας. Υπάρχει ένα πρότυπο κέντρο διδασκαλίας ελληνικής γλώσσας και πολιτισμού στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και πιστεύω ότι δεν τα καταφέραμε αυτή τη φορά, αλλά μέσα στην χρονιά που έρχεται θα έχουμε τη δυνατότητα να υποδεχθούμε αρκετούς, θέλω να πιστεύω αρκετούς και αρκετές από την Ανατολική Αφρική. Λοιπόν, να μείνουμε στην Αφρική, έτσι, αλλά με ένα άλλο χρώμα. Πάμε στο Γιώργο τον Κατσιφάρα, που είναι υπεύθυνος προγραμμάτων πολιτισμού στη Unity Filia. Είναι υποψήφιος διδάκτορας στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, εκλεκτός φίλος, και θα μας μιλήσει για ένα αρκετά καινοτόμο, πρωτότυπο θέμα, το οποίο αφορά την ελληνική γλώσσα, αλλά στην Αφρικανική Ήπειρο, και ο τρόπος με τον οποίο μπορεί να λειτουργήσει ή που λειτουργεί έστω ιονή ως μια lingua franca, μια νέα διεθνής γλώσσα της Αφρικανικής Ήπειρου και ήπια ισχύς, πολιτιστική ισχύς. Έλα Γιώργο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση να ομιλήσω σήμερα εδώ. Και χαίρομαι διότι αναφέρατε το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, του οποίου είμαι και υποψήφιος διδάκτορ, αλλά θα έλεγα και σχεδόν τρόφιμος, διότι όλες μου οι σπουδές έχουν γίνει εκεί. Θα προσπαθήσω να αναπτύξω το πώς η ελληνική γλώσσα δύναται να χρησιμοποιηθεί ως φορεύς υπείας πολιτιστικής ισχύως στην Αφρικανική Ήπειρο, ουχή σκοπώνει στην επιβολή την κυριαρχία προτύπου γλώσσης, αλλά ως μέσον αμοιβαίας πολιτισμικής συναντήσεως. Θα επιμείνω στη διάδοση της διδασκαλίας της ελληνικής με την προαγωγή κοινών ανθρωπιστικών αξιών, τη δημιουργία διαπολιτισμικών θεσμών και την αναγέννηση του ελληνικού πολιτιστικού αποτυπώματος διεθνώς. Η ελληνική γλώσσα, φορεύσα διαλείπτου πολιτισμικής συνεχείας 3 χιλιετηρίδων, κατέχει μοναδική θέση στον παγκόσμιο πολιτισμό.
δεν είναι μόνο εργαλείων επικοινωνίας, αλλά και φορεύς πνευματικών αξιών, φιλοσοφικής σκέψεως και πολιτισμικής ταυτότητος. Από των πρώτων γραπτών κειμένων της αρχαιότητος έως τη σύγχρονο νεωτέρα ελληνική λογοτεχνία, δια της ελληνικής γλώσσης έχουν μεταλαμπαδευθεί έννοιες διαμορφώσεως σε την ευρωπαϊκή και παγκόσμια πολιτιστική κληρονομία. Εν της καθημάς χρόνης, δια της ενίας της πολιτιστικής ισχύως, soft power αγγλιστή, καθίσταται σαφές ότι η ροπή ενός πολιτισμού δεν περιορίζεται στα στρατιωτικά ή οικονομικά δυνατότητάς του, αλλά επεκτείνεται στην ικανότητα να προσελκύει και να εμπνέει δια των αξιών και των ενιών και των πολιτιστικών του εκφράσεων, και μάλιστα όλα αυτά μπορεί κανείς να τα ανέβρει στον Έλληνα λόγο, στην ελληνική γλώσσα. Διδάσκονται στα ελληνικά και διαδίδονται ανά τα πέρατα της Αφρικανικής Ηπείρου, θα προσφέρουμε όχι μόνο μουσικότατων όργανων επικοινωνίας, αλλά και γέφυρα πολιτισμού μεταξύ Ελλάδος και Αφρικής, η οποία έχει πολλάς και ποικίλας πολιτισμικάς και γλωσσικάς παραδόσεις. Η ελληνική γλώσσα λοιπόν μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως φορεύς υπείας πολιτιστικής ισχύως στην Αφρικανική Ήπειρο, όχι με σκοπό, επαναλαμβάνω, την επιβολή ή την πολιτισμική της Ελλάδος κυριαρχίας επ' αυτής, αλλά ως μέσον πολιτισμικής συναντήσεως. Θα συνεχίσω με μία φράση του αημνίστου καθηγητού των ελληνικών γραμμάτων Γεωργίου Μνηστριώτη, ότι το άπλετον των ελληνικών γραμμάτων φως εκπέμπεται μεν από τις χρονικής αποστάσεως 2 και 3 χιλιετηρίδων, αλλά τη λάμψη αυτών δεν απέβαλον, ως δεν αποβάλλουσιν ακτίνες του δρυφυλά του φίβου, από μυριάδων λευγών εκπεμπόμενε, διότι το φως αυτών συνημένων τεστίες ιδέες είναι αιώνιον και ανέσπερον. Έτσι, από την αρχαία Ελλάδα, με τα ποικίλας διαλέκτους σε οποία έθρεψαν τη φιλοσοφική και λογοτεχνική παραγωγή της κλασικής εποχής, έως τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, κατά την οποία η γλώσσα λειτουργήσε ως φορεύς θεολογικής και διοικητικής και επιστημονικής γνώσεως, η ελληνική παραμένει ζών όργανων διαμορφώσεως πολιτιστικής ταυτότητος και πνευματικής συνεχείας. Η νέα ελληνική διατηρεί τη σύνδεση με τα προγενεστέρας μορφάς της γλώσσης και ανταποκρίνεται ταυτοχρόνως στις ανάγκες του συγχρόνου κόσμου, υπηρετούσα τη λογοτεχνία, την εκπαίδευση, τη δημοσία διοίκηση και τα μέσα επικοινωνίας. Δι' αυτής λοιπόν μεταλαμπαδεύεται σήμερον όχι μόνο οι γλώσσες περί την γλώσσαν, αλλά και το σύνολο της πνευματικής κληρονομίας των Ελλήνων. Κατ' ακολουθίαν η ελληνική σκέψη, ως εκφράζεται διαχρονικώς δια της γλώσσης, αποτελεί το θεμέλιον του ανθρωπισμού και της φιλοσοφικής αναζητήσεως, προσφέρουσα εργαλεία ερμηνείας, της ανθρωπίνης εμπειρίας και των συγχρόνων φιλοσοφημάτων. Η διαχρονική ισχύς της υπερβαίνει την εθνική ταυτότητα και ακτινοβολεί ως παγκόσμιος πολιτιστική παρακαταθήκη, ικανή να εμπνεύσει και να συνδέσει διαφορετικούς πολιτισμούς. Ούτως η ιστορική συνέχεια της ελληνικής αποδεικνύει ότι η γλώσσα λειτουργεί ως ισχυρός φορεύς πολιτιστικής ροπής και μεταδόσεως αξιών, στοιχείων, θεμελιώδες για την προσέγγιση της ως μέσου υπείας πολιτιστικής ισχύως στην Αφρικανική Ήπειρο. Ο όρος υπεία πολιτιστική ισχύς, soft power, διατυπώθη το πρώτον υπό του Ιωσήφ Νίε και αναφέρεται στην ικανότητα μιας χώρας ή ενός πολιτισμού να έχει ροπή, να επηρεάζει, όπως λέμε στην καθομιλημένη, επί των άλλων πολιτισμών δια της ελκυστικότητός της, χωρίς να χρησιμοποιεί βίαια μέσα, οικονομικά ή πολιτικά. Η ελληνική γλώσσα, όπως ανέφερα, με την πλουσία ιστορία και την φιλοσοφική και θρησκευτική της κληρονομιά, συνιστά το εξαιρετικό εργαλείο τέτοιας πολιτισμικής ισχύως. Πώς μπορεί να λειτουργήσει? Η ελληνική φιλοσοφία θα λειτουργήσει μάλλον σε 3 επίπεδα. Πνευματικός. Η ελληνική φιλοσοφία και η λογοτεχνία θα προσφέρουν τον τρόπο της ελληνικής διαμορφώσεως του κριτικός σκέπτεσθε. Η επαφή με τα κείμενα της αρχαιότητος, του ενδόξου ημών βυζαντινισμού και της κλασικής αρχαιότητος, όπως είπα, αλλά και της νεωτέρας παραδόσεως, επιτρέπει τη διεύρυνση κοινών ανθρωπιστικών θεμάτων, αλλά και την επαφή με τη γλώσσα όλων των ιστορικών περιόδων της ελληνικής, το οποίο θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Και αυτό έχει σχέση και με την θρησκεία, νομίζω, κύριε Λιζέ, την οποία αναφέρατε προηγουμένως, διότι διαφορετικά δεν μπορεί να προσεγγιστεί ούτε η θρησκεία ούτε η ιστορία, κατά την προσωπική μου άποψη. Πολιτισμικός, λοιπόν, σε δεύτερο επίπεδο, δια της γλώσσης προάγεται η κατανόηση και η εκτίμηση του ελληνικού πολιτισμού ως ζώσης παραδόσεως, διότι θεωρώ ότι η ιστορία είναι και ζώσα παράδοσης. Το
τουλάχιστον όπως την αντιλαμβανόμεθα εμείς, η οποία συνδέει το μεγαλείο της Ορθοδόξου πίστεως με το σπουδαίο φιλοσοφικό και λογοτεχνικό παρελθόν. Και σε τρίτο επίπεδο διπλωματικός, διαπολιτισμικός, η γλώσσα δύναται να λειτουργήσει ως μέσον διεθνούς επικοινωνίας. Προάγουσα το διάλογο και τη συνεργασία μεταξύ του ελληνικού και των αφρικανικών πολιτισμών. Νομίζω ο όρος είναι ορθότερος αντί αφρικανικού πολιτισμού. Στο πλαίσιο τούτο της διεθνούς πολιτικής διπλωματίας, η γλώσσα καθίσταται το εργαλείο της πολιτισμικής γεφύρας και το μέσον ενισχύσεως της διεθνούς εικόνας της Ελλάδος πλέον. Η εφαρμογή τούτων στην Αφρική δεν στοχεύει, όπως είπα, στην επιβολή του ελληνικού πολιτισμού και δεν θα κουραστώ να το επαναλαμβάνω, διότι οι καιροί είναι περίεργοι, αλλά στην παροχή κοινού σημείου αναφοράς ενός εργαλείου διαλόγου συνδέουν διαφορετικούς πολιτισμούς με σεβασμό στην εντοπίαν πολιτισμική κληρονομία. Η ελληνική ίδια της διδασκαλίας και της χρήσης σε εκπαιδευτικά προγράμματα δύναται να καταστεί το όχημα αμοιβαίας πολιτισμικής συνεργασίας, η οποία θα ενισχύει τους θεσμούς μεταξύ των διαφορετικών εθνών. Η Αφρικανική Ήπειρος, όπως ήδη είπα, χαρακτηρίζεται από πλουσίαν γλωσσική και πολιτισμική ποικιλία, με εκατοντάδες συνυπαρχουσών γλωσσών και παραδόσεων. Τούτου δεν προσφέρονται ευκαιρία αλλά και προκλήσεις για τη διάδοση της ελληνικής γλώσσης. Η διδασκαλία της ελληνικής στην Αφρική δύναται να ενισχύσει την διαπολιτισμική συνείδηση, ώστε να δοθεί πρόσβαση αξίας σε οποία, αν και προερχόμενε εκ διαφορετικών γεωγραφικών και ιστορικών ορίων, είναι παγκοσμίως ανεγνωρισμένοι ως θεμελιώδης για την ανάπτυξη της κοινωνίας και του ανθρωπισμού. Οι δυνατότητες εφαρμογής περιλαμβάνουν: πρώτον, συνεργασίες με πανεπιστήμια, εκπαιδευτικά ιδρύματα και φορείς του Παλαιφάτου Πατριαρχείου Αλεξανδρίας για προγράμματα ελληνικής γλώσσης και πολιτισμού. Εκπαιδευτικά προγράμματα τα οποία συνδέουν την ελληνική φιλοσοφία και τη λογοτεχνία με τα τοπικά αφρικανικά παραδόσεις. Χρήση ψηφιακών μέσων και πολυμεσικής εκπαιδεύσεως για την ενίσχυση της προσβάσεως στην μάθηση και τη βιωματική διδασκαλία της ελληνικής. Παραλλήλως, σε προκλήσεις δεν είναι αμεληταία. Η γλωσσική πολυμορφία, οικονομικές συνθήκες αλλά και ιστορική αντιλήψη περί πολιτιστικής κληρονομίας απαιτούν ευαισθησία και προσαρμοστικότητα. Η ελληνική γλώσσα πρέπει να παρουσιαστεί ως εργασίον επικοινωνίας και πολιτισμικής ανταλλαγής και, επαναλαμβάνω, όχι ως μέσον κυριαρχίας ή πολιτισμικής επιβολής. Η αποτελεσματική διάδοση της ελληνικής απαιτεί προσεκτικώς σχεδιασμένα διδακτικά στρατηγικά και η προσέγγιση πρέπει να είναι πρώτον πολιτισμικός ευαίσθητος, δηλαδή να σέβεται τα τοπικά παραδόσεις και τη γλωσσική ποικιλία. Δεύτερον, βιωματική, συνδέοντας την γλώσσα με την καθημερινή εμπειρία των μαθητών και με δραστηριότητες οι οποίες ενισχύουν την ενεργόν συμμετοχή των. Τρίτον, διαδραστική και πολυμεσική. Χρησιμοποιούνται ψηφιακά εργαλεία, πολυμεσικό υλικό και διαθεματικά της δραστηριότητας. Δια της διδασκαλίας των κλασικών κειμένων, στο οποίο πρέπει και να επιμείνουμε, και όχι μόνο των κλασικών, αλλά και ολόκληρης της πατερικής παραδόσεως, ο διδάσκων δύναται να οξύνει την κριτική σκέψη των μαθητών, τη φιλοσοφική και την ηθική ανάλυση των, ενώ δια της νέας ελληνικής, την επικοινωνία, τη συγγραφική και την κατανόηση συγχρόνων πολιτισμικών ζητημάτων. Η συνδυαστική διδασκαλία ενισχύει τη σύνδεση του παρελθόντος με το παρόν, καθιστούσε την ελληνική γλώσσα πλήρες εργαλείο μαθήσεως και πολιτισμικής εμπειρίας. Τώρα, μέσω της διδασκαλίας και της πολιτισμικής παρουσίας της ελληνικής ή στην Αφρική δημιουργούνται τα όρια αμοιβαίας ανταλλαγής γνώσεως, κατά τα οποία οι μαθητές όχι μόνο θα εκμάθουν την ελληνική, αλλά και θα έρχονται σε επαφή με τον ελληνικό πολιτισμό, την ιστορία, την φιλοσοφία και τα ανθρωπιστικά αξίες. Η πολιτισμική αυτή συνάντηση θα ενισχυθεί μέσω διαθεματικών προγραμμάτων, τα οποία νομίζω μπορεί να αναλάβει και η Unity in Philia, τα οποία θα συνδέουν, όπως είπαμε, την ελληνική λογοτεχνία και φιλοσοφία με τα αφρικανικά παραδόσεις, και νομίζω ήταν και ένα δικό σας αίτημα. Θα θέλατε περισσότερα προγράμματα διδασκαλίας της ελληνικής, δίκτυα συνεργασίας μεταξύ πανεπιστημίων και πολιτιστικών ιδρυμάτων της Ελλάδος και της Αφρικής. Νομίζω αυτό είναι αρκετά σημαντικό. Θα ξεκινήσει σιγά σιγά. Και όπως είπα, πολυμεσικά εργαλεία και διαδικτυακών τόπων, οι οποίοι επιτρέπουν την ανταλλαγή γνώσεων και τη διεθνή δικτύωση και τη βιωματική μάθηση, διότι εκεί θα υπάρχει συνάντηση μεταξύ ομιλίκων και συνομιλίκων, οι οποίοι θα επικοινωνούν πλέον διαδικτυακώς. Επάνω θεωρώ να επαναλάβω ότι η ελληνική δεν λειτουργεί ως μέσον επιβολής, αλλά και ως εργαλείο διαπολιτισμικού διαλόγου.
Τέλος, θέλω να αναφερθώ και στην αναγέννηση του ελληνικού πολιτιστικού αποτυπώματος. Η προαγωγή της ελληνικής στην Αφρική μπορεί να συναρθρωθεί με μια ευρυτέρα στρατηγική αναγεννήσεως του ελληνικού πολιτιστικού αποτυπώματος στο διεθνές πεδίο. Δια της συστηματικής εκπαιδεύσεως, της ενισχυωμένης πολιτιστικής παρουσίας και της συνεργασίας με τοπικά εκπαιδευτικά και πολιτιστικά ιδρύματα, η ελληνική πνευματική παράδοση επανεμφανίζεται ως ζών δυναμικών και σε ένα ζών και δυναμικών πλαίσιων αναφοράς, ικανό να πραγματεύεται τα σύγχρονα αφρικανικά ζητήματα ταυτότητος, αναπτύξεως και μορφώσεως. Η διδασκαλία της γνώσης επεκτείνεται πέρα της γλωσσομαθίας, καθίσταται φορές αξιών και νοημάτων, ορμωμένων από τον ελληνικό ανθρωποκεντρισμό, το πολιτικό ήθος, τη φιλοσοφική αναζήτηση και την καλλιτεχνική δημιουργία. Εντός αυτού του πλαισίου, η ελληνική γλώσσα δύναται να αναδειχθεί εις linguam francam ανθρωπιστικού και παιδευτικού διαλόγου, δια του οποίου προάγονται ο διαπολιτισμικός σεβασμός, η συνεργασία και η αμοιβαία κατανόηση μεταξύ της Ελλάδος και της Αφρικής. Επιπροσθέτως, η εδραίωση προγραμμάτων ελληνικών σπουδών, η δημιουργία πολιτιστικών κέντρων, η διοργάνωση επιστημονικών συνεδρίων όπως το σημερινών, εκθέσεων, θεατρικών παραστάσεων και φιλοσοφικών μαθημάτων δύναται να εμπλουτίσουν την τοπική πνευματική ζωή και να εγκαθιδρύσουν μακροχρονία σχέσεις φιλίας. Τι ούτω τρόπος η ελληνική πολιτιστική κληρονομιά πάβει να λειτουργεί ως ιστορική αναφορά και μεταβάλλεται εις ενεργόν παράγοντα μορφώσεως, δημιουργικής επινοήσεως και κοινωνικής αναπτύξεως. Εν τέλει, η διεργασία αυτή θα αποτελέσει εφηρμοσμένο παράδειγμα υπείας πολιτιστικής ισχύως. Η Ελλάς, μη επιβάλλουσα, αλλά προσεγγίζουσα δια του πολιτισμού, δύναται να ενισχύσει την διεθνή εικόνα της, να καλλιεργήσει δεσμούς εμπιστοσύνης και να συμβάλλει δημιουργικώς στην πνευματική αναγέννηση χωρών, οι οποίες διψούν διαγνώση και μάθηση. Κατακλείων των λόγων μου και ελπίζω να μην σας έχω καταβάλει, λέγω ότι δύναται η ελληνική να λειτουργήσει ικανότατα ως εργαλείο πολιτιστικής, υπείας πολιτιστικής ισχύως στην Αφρική, εντεταγμένη στην σύγχρονη πολιτιστική διπλωματία. Δεν θα επιβληθεί, αλλά θα προσελκύσει, θα εμπνεύσει, αποτελούσα το σύνδεσμο της επικοινωνίας και των νοητών τόπων της πολιτισμικής συνθέσεως. Η διαχρονική της αξία ως φορέος πνευματικής καλλιεργίας και ανθρωπισμού καθιστά σαφές ότι η ελληνική μπορεί να συνεισφέρει ουσιωδώς στην παγκόσμια κοινότητα, ενισχύουσα τόσο την πολιτισμική ισχύ και την ορπή της Ελλάδος, όσο και την ανθρωπιστική διάσταση του διεθνούς διαλόγου. Σας ευχαριστώ. Γιώργο, σε ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Απίλαυσα το μελωδικό ιδίωμα που μετέρχεσαι όσον αφορά την ελληνική. Μας μετέφερε στον χρόνο, σε άλλες εποχές και σε άλλα περιβάλλοντα. Μιλώντας για την ελληνική και τις δυνατότητες της να λειτουργήσει ως μοχλός ήπιας ισχύως και ως σημείο συνάντησης, μου ήρθε στο μυαλό εντελώς έφνης, αυτός ο περίφημος λόγος του Wittgenstein, του σημαντικού αυτού αγγλοσάξονα φιλοσόφου, ο οποίος λέει ότι τα όρια της γλώσσας μου σημαίνουν τα όρια του κόσμου μου. Αν λοιπόν η γλώσσα δεν είναι απλά γλώσσα, αλλά είναι ένας κόσμος ολόκληρος, εξυπακούεται ότι ο ελληνικός κόσμος διά της γλώσσας μπορεί να συναντήσει άλλους κόσμους και εκεί να υπάρξει η όσμωση για την οποία σκεπτόμαστε, αναστοχαζόμαστε και ονειρευόμαστε. Λοιπόν, περάσαμε βέβαια από τη μετανάστευση, περάσαμε στη διασπορά, γιατί έχει ένα χαρακτήρα διασποράς η γλώσσα, και ερχόμαστε τώρα στον φίλο τον Νίκο τον Ζολοζίδη, ο οποίος θα μιλήσει για το HK, την διαχείριση των ζητημάτων και των προβλημάτων της τρίτης γενιάς μέσα από καινοτόμες δράσεις που μπορούν να γίνουν στην Ελλάδα. Νίκο, έχεις το λόγο. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ θερμά που είστε εδώ σήμερα και ευχαριστώ το Unity in Philia, τον Βασίλη, τον Κωνσταντίνο και όλη την ομάδα που μου δίνουν την ευκαιρία να μιλήσω. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή να παρουσιάσω το όραμά μας γύρω από το Stegi Project.
Ένα όραμα που αφορά όχι μόνο μια νέα δομή, αλλά ένα νέο τρόπο ζωής για την τρίτη ηλικία. Μια πρόταση που συνδυάζει φροντίδα, αξιοπρέπεια και ομορφιά μέσα σε ένα ελληνικό περιβάλλον που όλοι αγαπάμε. Σε όλο τον κόσμο, στην Ευρώπη, στην Αυστραλία, στην Ασία, αλλά και στην Ελλάδα, ο πληθυσμός των ηλικιωμένων μεγαλώνει διαρκώς. Οι ανάγκες τους όμως έχουν αλλάξει. Οι άνθρωποι άνω των 65 δεν αναζητούν πλέον ένα χώρο φροντίδας, θέλουν ποιότητα ζωής, ανεξαρτησία, σιγουριά και υποστήριξη μόνο όταν πραγματικά τη χρειάζονται. Κάθε ηλικιωμένος χρειάζεται ένα άνετο προσβάσιμο σπίτι, ιατρική και νοσηλευτική φροντίδα που είναι απαραίτητο, διατροφή, υγιεινή, σωματική ευεξία, κοινωνική ζωή, επαφή με τη φύση, συμμετοχή στην κοινότητα και ένα περιβάλλον γενικά ασφαλές, ανθρώπινο και ευγενικό. Αυτές οι ανάγκες δεν ικανοποιούνται σήμερα πλήρως, ούτε στη Βόρεια Ευρώπη, ούτε στην Ασία, ούτε στην Αυστραλία, που το κόστος ζωής και το κόστος φροντίδας είναι πάρα πολύ ψηλό. Η Ελλάδα έχει όλα αυτά τα στοιχεία που κάνουν τη ζωή ενός ηλικιωμένου πιο ευχάριστη και πιο υγιή. Ένα από τα καλύτερα κλίματα στον κόσμο, ήπιοι χειμώνες και πάνω από 300 μέρες ηλιοφάνεια στον χρόνο. Χαμηλότερο κόστος ζωής σε σχέση με τη Βόρεια Ευρώπη και την Αυστραλία, φιλόξενους ανθρώπους και κουλτούρα που σέβεται και τιμά τη τρίτη ηλικία, υπέροχη φύση, ασφαλείς περιοχές με εξαιρετική ποιότητα στον ιδιωτικό και στο δημόσιο τομέα υγείας. Δεν είναι τυχαίο ότι ολοένα και περισσότεροι Ευρωπαίοι συνταξιούχοι αναζητούν χώρες σαν την Ελλάδα για μακροχρόνια διαμονή. Το Στέγη Project λοιπόν τι είναι? Είναι ένα σύγχρονο ανθρώπινο και διεθνές χωριό συνταξιούχων. Ένας χώρος για ανθρώπους που επιθυμούν ένα πιο ήρεμο, όμορφο και ασφαλή τρόπο ζωής μέσα στη φύση και μέσα στην κοινότητα. Στόχος του είναι να δημιουργήσει έναν τόπο που η φροντίδα υπάρχει, αλλά δεν επιβάλλεται. Η ανεξαρτησία είναι σεβαστή, η καθημερινότητα είναι γεμάτη δραστηριότητες, κοινωνικότητα και χαρά και η ομορφιά του περιβάλλοντος και η ποιότητα ζωής γίνονται τρόπο ζωής. Το στέγη λοιπόν περιλαμβάνει σύγχρονα διαμερίσματα ή σπίτια, ιατρική νοσηλευτική υποστήριξη, υγιεινή διατροφή, δραστηριότητες όπως περιπάτους στη φύση, εκδρομές, πολιτιστικές καλλιτεχνικές δράσεις, κοινωνικές εκδηλώσεις. Θέλουμε κάθε κάτοικος να νιώθει ότι ζει σε μια ζωντανή ανθρώπινη κοινότητα, όχι σε μια μονάδα φροντίδας. Κλείνοντας, γιατί έχει περάσει ο χρόνος και δεν θα ήθελα να μακρηγορήσω, το στέγη είναι ένα όραμα που στηρίζεται στην εμπειρία μας, στη φροντίδα των ηλικιωμένων και την ανάγκη εποχής για νέες ανθρώπινες λύσεις. Πιστεύουμε ότι η τρίτη ηλικία μπορεί και πρέπει να είναι το πιο ήρεμο, όμορφο και γεμάτο κομμάτι της ζωής. Και αυτό ακριβώς θέλουμε να προσφέρουμε. Έναν τόπο που η φροντίδα συναντά την ομορφιά, την αξιοπρέπεια και την ποιότητα ζωής. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας, για την προσοχή σας. Νίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όντως το project αυτό, το στέγη, είναι καινοτόμο. Έχει ένα χαρακτήρα ουτοπικό, θα έλεγα, με την θετική σημασία της λέξης, και ελπίζω η Unity in Philia να είναι σε θέση να το συνδράμει, να το στηρίξει όσο μπορεί. Τώρα θα προχωρήσουμε σε μία άλλη τοποθέτηση, η οποία αφορά πάλι τη μετανάστευση και τη διασπορά από την οπτική της ψυχικής υγείας. Η υπεύθυνη του Unity in Philia για τα προγράμματα ψυχικής υγείας και κοινωνικής ένταξης, η Παρασκευή Τριφύλη, δεν μπορούσε να είναι μαζί μας και έχουμε βίντεο για να δούμε ποιο ακριβώς είναι ποια ακριβώς είναι τα ζητήματα που θέτει η μεταναστευτική εμπειρία από την οπτική της ψυχικής υγείας. Χαίρετε. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα να συμμετέχω σε αυτό το πάνελ. Θα ήθελα να βρίσκομαι ανάμεσά σας στην Αθήνα. Δυστυχώς για λόγους επαγγελματικούς αυτό δεν ήταν εφικτό, γι' αυτό και επικοινωνώ μαζί σας μέσα από αυτό το βίντεο. Το θέμα της παρουσίασής μου είναι η μεταναστευτική εμπειρία από την οπτική της ψυχικής υγείας. Η μετανάστευση ως μόνιμη ή προσωρινή αλλαγή τόπου διαμονής είναι μια σύνθετη και ετερογενής διαδικασία. Οι λόγοι που την προκαλούν διαφοροποιούν σε σημαντικό βαθμό τον αντίκτυπο της μεταναστευτικής εμπειρίας,
τόσο σε ατομικό όσο και σε συλλογικό επίπεδο. Σε ατομικό επίπεδο εμπλέκει περίπλοκες ψυχολογικές διαδικασίες, ενώ σε συλλογικό αναφέρεται σε μεταβολές πολιτισμικών και κοινωνικών πρακτικών της μεταναστευτικής κοινότητας σε αλληλοεπίδραση με το περιβάλλον της χώρας υποδοχής. Κατά τις τελευταίες δεκαετίες η Ελλάδα έχει γίνει χώρα υποδοχής μεταναστών, προσφύγων ή ετούντων άσυλων, οι οποίοι συχνά φέρνουν τραυματικές ιστορίες επιβίωσης από τις χώρες καταβολής τους. Πολλοί από αυτούς έχουν έρθει αντιμέτωποι με καταστάσεις αρνητικές για τη ζωή τους. Οι τραυματικές εμπειρίες στην χώρα καταβολής, σε συνδυασμό με τις αντιξοότητες στην χώρα υποδοχής, οδηγούν στην ανάδυση σύγχρονων προβλημάτων ψυχικής υγείας. Το συναισθηματικό τίμημα της μεταναστευτικής εμπειρίας ή οι ψυχιατρικές ανάγκες των μεταναστών στην Ελλάδα είναι ένα ζήτημα το οποίο δεν έχει εξεταστεί επαρκώς. Η παρούσα παρουσίαση αποσκοπεί στο να εστιάσει σε μια φαινομενολογία της μεταναστευτικής εμπειρίας από την οπτική της ψυχικής υγείας, έτσι όπως η ίδια την έχω παρατηρήσει, στην εργασία μου ως σύμβουλος ψυχικής υγείας με την πρώτη και δεύτερη γενιά Ελλήνων ή άλλων εθνικών ομάδων μεταναστών στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας. Η εξέταση της μεταναστευτικής εμπειρίας από την οπτική της ψυχικής υγείας θα μπορούσε να συμβάλλει σε μια πιο ολιστική μελέτη του ενεξελίξη μεταναστευτικού φαινομένου στην Ελλάδα. Οι μετανάστες συνήθως φτάνουν στις χώρες υποδοχής σε μια κατάσταση υψηλής ευαλωτότητας με όρους οικονομικούς, κοινωνικούς και ψυχολογικούς. Οι επίσημοι θεσμοί συχνά αδυνατούν να ανταποκριθούν στις ανάγκες αυτές με τρόπο αποτελεσματικό, τόσο λόγω έλλειψης υποδομών και δυσκολίας διαχείρισης των αντικειμενικών ζητημάτων που προκύπτουν ειδικότερα από τη μη λεγόμενη μετανάστευση, όσο και έλλειψης πολιτισμικά ευαίσθητων υπηρεσιών. Ερευνητικά δεδομένα επισημαίνουν ότι οι μετανάστες εμφανίζουν ευαλωτότητα στην ανάπτυξη ψυχολογικών ή ψυχιατρικών διαταραχών, όπως διαταραχή μεταπτωματικού στρες, ψυχοσωματικά συμπτώματα κατάθλιψης και γενικευμένου άγχους, καθώς και διαταραχή παρατεταμένου πένθους. Η μεταναστευτική εμπειρία εμπλέκει την σύνθετη ψυχολογική διεργασία της απώλειας και του πένθους. Το να αφήνει κανείς την πατρίδα του συνεπάγεται ένα βαθύ αίσθημα απώλειας. Η απώλεια αυτή δεν αφορά απλώς την απομάκρυνση από ένα γεωγραφικό χώρο, αλλά κυρίως την αλλαγή της αίσθησης του εαυτού, όπως ο εαυτός του μετανάστη έχει διαμορφωθεί σε συγκεκριμένο τόπο, με συγκεκριμένα πρόσωπα, με συγκεκριμένη γλώσσα, ιστορία, μνήμες, μυρωδιές, ήχους, εικόνες του φυσικού περιβάλλοντος. Όλα αυτά τα οποία λιγότερο ή περισσότερο διαμορφώνουν την αίσθηση του ανήκει σε ένα συγκεκριμένο πολιτισμικό πλαίσιο. Η απώλεια αυτή είναι πρωτίστως μια σωματική και συναισθηματική εμπειρία, η οποία εκδηλώνεται ψυχολογικά ως πένθος και καταγραμματισμένη αίσθηση του εαυτού. Συνεπώς, η μεταναστευτική εμπειρία συνδέεται με μια διαδικασία πολλαπλών και συνεχών απολειών σε επίπεδο φυσικό, συναισθηματικό, υλικό, κοινωνικό, πολιτισμικό, συμβολικό και ταξιακό. Η συνοχή της ταυτότητας διακόπτεται, καθώς ο μετανάστης χάνει σημαντικούς ρόλους, όπως οικογενειακούς, κοινωνικούς και επαγγελματικούς. Για παράδειγμα, οι μετανάστες αντιμετωπίζουν την πρόκληση να εργαστούν σε θέσεις που δεν αντικατοπτρίζουν τα προσόντα ή τις δεξιότητές τους, κάτι το οποίο μπορεί να επηρεάσει την αυτοεκτίμησή τους. Ο μετανάστης βιώνει έναν καταγραμματισμένο εαυτό, ανάμεσα σε αυτό που ήταν, σε αυτό που είναι τώρα και σε αυτό που δεν θα είναι ποτέ ξανά. Περαιτέρω, η έλλειψη της αναγνώρισης του εσωτερικού τραύματος που συνεπάγεται η μεταναστευτική εμπειρία επηρεάζει τον τρόπο που αντιλαμβάνονται τον εαυτό τους και τους άλλους. Η ικανότητα των μεταναστών να πιστεύονται τους άλλους μειώνεται, κάτι το οποίο επιτείνει ακόμα περισσότερο το αίσθημα της μοναξιάς που βιώνουν και επηρεάζει τον τρόπο που αλληλοεπιδρούν με τις υπηρεσίες στην χώρα υποδοχής. Η καχυποψία και η επιφυλακτικότητα είναι ακόμα πιο αισθητές όταν οι μετανάστες έρχονται σε επαφή με φορείς ψυχικής υγείας που δεν είναι πολιτισμικά ευαίσθητοι.
Με άλλα λόγια, η μεταναστευτική εμπειρία με τον ένα ή άλλο τρόπο εμπεριέχει μια κρίση ταυτότητας. Ένα μετριχνιακό στάδιο στο οποίο οι μετανάστες καλούνται να διαπραγματευτούν μια νέα αίσθηση του αυτού. Ο κάθε μετανάστης καλείται να αναμετρηθεί με την αβεβαιότητα και το άγνωστο. Η θλίψη, το άγχος, η ματέωση με ψυχολογικές αντιδράσεις στο αίσθημα της απώλειας. Η ψυχολογική αυτή διαργασία της δημιουργίας ή ανασυγκρότησης μιας νέας αίσθησης του εαυτού είναι λιγότερο ή περισσότερο ισχυρής για τον μετανάστη και την βάση μεταβλητών όπως τα κοινοτικά και συγγενικά δίκτυα υποστήριξης, το φύλο, η ηλικία, το μορφωτικό επίπεδο, οι προσωπικές δεξιότητες αντιμετώπισης προβλημάτων, η υψηλή αυτοεκτίμηση, το ατομικό σύστημα αξιών, καθώς και το ευρύτερο πολιτικό και κοινωνικό-οικονομικό πλαίσιο της χώρας υποδοχής. Οι κοινωνικές και συμβολικές δομές εντός των οποίων οι μετανάστες δημιούργησαν την αίσθηση του ανήκειν αλλάζουν. Συνεπώς, και η αίσθηση του ανήκειν γίνεται ένα συνεχώς ζητούμενο για αυτούς. Ενώ η πρώτη γενιά μεταναστών μπορεί να βιώσει σύγκρουση με την κυρίαρχη ομάδα της χώρας υποδοχής, έρευνες δείχνουν ότι οι μετανάστες της πρώτης γενιάς διαθέτουν δοκιμικά χαρακτηριστικά προσωπικότητας που τους θωρακίζουν με ψυχική ανθεκτικότητα για την αντιμετώπιση των αντιξοοτήτων στην χώρα υποδοχής. Η κοινωνική και πολιτισμική προσαρμογή τους ευνοείται από παράγοντες όπως δομές υποστήριξης στην χώρα υποδοχής, εκμάθηση της γλώσσας, καθώς και η επιθυμία των μεταναστών τόσο να διατηρήσουν την πολιτισμική ταυτότητα της καταγωγής τους, όσο και να εξοικειωθούν με κάποιες πρακτικές της κυρίαρχης ομάδας. Παρατηρώντας την πρώτη γενιά μεταναστών στην Αυστραλία, θα μπορούσαμε να υποθεί ότι ανέπτυξαν επιτυχώς κάποιες τακτικές επιπολιτισμού που συνέβαλαν στην κοινωνική και ψυχική τους εξία. Θα πρέπει να τονιστεί ότι ο όποιος επιπολιτισμός έχει επιτευχθεί με τους όρους των ίδιων των μεταναστών. Για παράδειγμα, στην ιδιωτική σφαίρα συχνά ακολουθούνται πολιτισμικές πρακτικές της χώρας κατοχωρής, όπως χρήση της εθνοτικής γλώσσας, διατήρηση εθήμων και γιορτών, διατροφικές συνήθειες, εμπλοκή σε οργανώσεις με αναφορά τον τόπο καταγωγής, ενώ στην δημόσια σφαίρα οι μετανάστες τείνουν περισσότερο στην εναρμόνισή τους με την κυρίαρχη ομάδα. Χρήση της γλώσσας της χώρας υποδοχής, αποδοχή κοινωνικών και πολιτικών πρακτικών, εκμάθηση νέων δεξιοτήτων. Η ισορροπία αυτή είναι κέρια σημασία για την διατήρηση της κοινωνικής και ψυχικής ευεξίας των μεταναστών της πρώτης γενιάς και την αναμέτρησή τους με το μεταναστευτικό τραύμα. Σε αντίθεση με το επίσημο αφήγημα success story της πετυχημένης πορείας της πρώτης γενιάς, η δεύτερη γενιά συνεχίζει να αναμετριέται με την αμφισημία της απώλειας που συνεπάγεται η μεταναστευτική εμπειρία σε συμβολικό και ταυτοτικό επίπεδο. Ο αντίκτυπος της μεταναστευτικής εμπειρίας μεταβιβάζεται από τη μία γενιά στην επόμενη με συχνά περίπλοκες ψυχολογικές διαδικασίες. Ο πόνος και το τραύμα κληρονομούνται και εκφράζονται μέσω ψυχολογικών προβλημάτων στη δεύτερη γενιά. Ενώ οι συνθήκες επιβίωσης για τα παιδιά μεταναστών και προσφύγων που κινούνται και μεγαλώνουν στην χώρα υποδοχής είναι αντικειμενικά καλύτερες συγκριτικά με εκείνες των γονιών τους, η κρίση ταυτότητας μπορεί να είναι πιο έντονη. Όντως, η δεύτερη γενιά μεταναστών στην Ελλάδα και στην Αυστραλία μπορεί να μην έχει ζήσει εμπόλεμες καταστάσεις, κατεπιεστικά καθεστώτα, εκτοπισμούς και συνθήκες αθλητικές για τη ζωή τους όπως δημούς, ωστόσο, το διακύβευμα της ταυτότητας και της αίσθησης του ανήκειν για τη δεύτερη γενιά σε κάποιες περιπτώσεις βιώνεται πιο επιτακτικά. Η δεύτερη γενιά Ελλήνων μεταναστών, στην οποία συμπεριλαμβάνεται και η γενιά 1,5, δηλαδή εκείνοι που μετανάστευσαν στην Αυστραλία σε παιδική ηλικία, εμφανίζει σημαντικά ψηλότερο βαθμό ευαλωτότητας συγκριτικά με την πρώτη γενιά στην εμφάνιση ψυχιατρικών διαταραχών όπως σχιζοφρένεια ή άλλες μορφές ψύχωσης, αυξημένη χρήση ουσιών, αυτοκτονικός σιδερασμός και έλλειψη νοήματος. Το ερώτημα που γεννιέται είναι τι προκαλεί αυτή την ψυχολογική ή ψυχιατρική ευαλωτότητα στην δεύτερη γενιά μεταναστών. Η δεύτερη γενιά συχνά βιώνει τη σύγκρουση των πολιτισμικών συστημάτων πιο έντονα.
Το ερώτημα του αυτοπροσδιορισμού σε σχέση με την πολιτισμική ομάδα καταγωγής ή την κυρίαρχη ομάδα της χώρας υποδοχής τίθεται πιο διδακτικά. Μετέχουν δύο πολιτισμικών κόσμων. Η αρμονική συμβίωση ή η διαλεκτική σχέση των οποίων είναι ένα ανοιχτό διακύβευμα. Επιπρόσθετα, το βάρος των ματαιωμένων προσδοκιών της πρώτης γενιάς για επιτυχία με όρους επαγγελματικούς και κοινωνικούς μπορεί να γίνει δυσφάστακτο. Μεταφέρουν τόσο τις εσωτερικευμένες εντάσεις, όσο και τις ματαιωμένες προσδοκίες των ομοιών τους. Το γεγονός ότι στατιστικά στην δεύτερη γενιά μεταναστών εκδηλώνεται υψηλότερη ψυχιατρική ευαλωτότητα, αποδυναμώνει την υπόθεση της βιολογικής προδιάθεσης, ενώ ενισχύει την υπόθεση ότι οι κοινωνικοί παράγοντες επιδρούν στη ψυχική υγεία των μεταναστών. Η μεταναστευτική εμπειρία εμπερικλεί πολύπλοκες απώλειες σε επίπεδο συναισθηματικό, σωματικό και συνθηκολογικό. Η ίαση του τραύματος της μεταναστευτικής εμπειρίας θα πρέπει να γίνεται όχι μόνο σε προσωπικό, αλλά και σε συλλογικό επίπεδο. Οι ίδιες οι μεταναστευτικές κοινότητες θα πρέπει να αναμετρηθούν με το συλλογικό τους τραύμα και να επαναπροσδιορίσουν από κοινού την ταυτότητά τους στην χώρα υποδοχής. Η διαδικασία αυτή είναι δυναμική και αμφίδρομη. Τόσο η ταυτότητα της μεταναστευτικής κοινότητας εξελίσσεται εντός του υποσυστήματος της χώρας υποδοχής, μέσω της υιοθέτησης πρακτικών που ανήκουν στην κυρίαρχη ομάδα, όσο και η συλλογική ταυτότητα της κυρίαρχης ομάδας εμπλουτίζεται και διευρύνεται και κατά επέκταση το πολιτισμικό και κοινωνικό υποσύστημα της χώρας υποδοχής παραμένει ζωντανό μέσω της αλληλεπίδρασης και της συμβίωσης. Είναι επίσης σημαντικό να τονιστεί ότι οι πολιτισμικοί παράγοντες επηρεάζουν τον τρόπο με τον οποίο προσλαμβάνονται και ερμηνεύονται τα συμπτώματα ψυχιατρικών παθήσεων. Σε κάποιες πολιτισμικές ομάδες, οι ψυχιατρικές διαταραχές μπορούν να αποδειχθούν στην επενέργεια υπερφυσικών δυνάμεων. Στις περιπτώσεις αυτές, η εφαρμογή παραδοσιακών θεραπευτικών πρακτικών για την θεραπεία των συμπτωμάτων μπορεί να εγείρει ζητήματα ασφάλειας των μεταναστών. Επιπλέον, το στίγμα της ψυχικής ασθένειας στις μεταναστευτικές κοινότητες μπορεί να είναι τεράστιο, με αποτέλεσμα την συγκάλυψη των προβλημάτων ψυχικής υγείας. Μια τέτοια προσέγγιση των προβλημάτων ψυχικής υγείας μπορεί να διονυστεί και από την δεύτερη γενιά. Συνεπώς, συνέργεια των κυβερνητικών υπηρεσιών με τις μεταναστευτικές κοινότητες με σκοπό την ενημέρωσή τους για την πρόληψη και έγκαιρη αντιμετώπιση των ψυχιατρικών προβλημάτων είναι επιτακτική. Η αναγνώριση του εσωτερικού τραύματος είναι απαραίτητο βήμα προς την κατεύθυνση της εστίασης. Οι μετανάστες μέσα από τις απώλειες δημιουργούν νόημα και κτίζουν ένα νέο εαυτό. Συνεπώς, οι μετανάστες θα πρέπει να αντιμετωπίζονται ως πρόσωπα με αυτοδιάθεση. Η μεταναστευτική εμπειρία είναι τόσο μια πρόκληση, όσο και μια δυνατότητα για τη δημιουργία ενός άλλου εαυτού. Η γλώσσα που χρησιμοποιείται θα πρέπει να αντικατοπτρίζει και τις δύο αυτές διαστάσεις, αντί να διαιωνίζει το αφήγημα της θυματοποίησης, το οποίο εμποδίζει την αξιοποίηση των εσωτερικών πηγών των μεταναστών. Κάθε απώλεια μπορεί να γίνει επιπληκτία ή δημιουργία κάτι καινούριο. Όπως έχει επισημανθεί από το Φουκώ, η γλώσσα δεν είναι ουδέτερη. Είναι μια κοινωνική πρακτική, η οποία κατασκευάζει τη γνώση, τις ταυτότητες και αυτό που εκλαμβάνεται ως πραγματικότητα. Η γλώσσα συντηρεί και διαιωνίζει ανισότητες. Η δημιουργία νοήματος θα πρέπει να συμβεί τόσο σε προσωπικό όσο και σε συλλογικό επίπεδο. Η δημιουργία χώρου όπου η θεραπευτική αξία της αφήγησης, storytelling, οι κοινοτικοί δεσμοί, οι πολιτισμικοί πόροι αναγνωρίζονται και αξιοποιούνται, μπορούν να έχουν μεγαλύτερη μεταμορφωτική επίδραση στο βίωμα της μεταναστευτικής εμπειρίας, σε αντίθεση με μια αποκλειστικά κλινική ή ατομική προσέγγιση του φαινομένου. Ο ενεργός ρόλος των μεταναστών στην νοηματοδότηση της εμπειρίας τους θα πρέπει να αναγνωρίζεται. Κάθε πολιτισμικό πλαίσιο έχει αναπτύξει τα δικά του ερμηνευτικά μοντέλα κατανόησης της εμπειρίας, όσο και της θεραπείας των ασθενειών. Συνεπώς, οι πολυεπίπεδες απώλειες που βιώνουν οι μετανάστες θα πρέπει να κατανοηθούν μέσω της δικής τους αφήγησης και του
ερμηνευτικού μοντέλου που χρησιμοποιούν για την επέμβαση και την μετουσίωση αυτής της εμπειρίας. Μία αμυγός κλινική και συμπτωματολογική κατανόηση της περίπλοκης ψυχολογικής διαδικασίας της απώλειας και του πένθους δυσκολεύει την επικοινωνία ανάμεσα στους φορείς της χώρας υποδοχής και στις μεταναστευτικές κοινότητες. Ο σεβασμός και η ανοιχτότητα στις πολιτισμικές αξίες των μεταναστευτικών κοινοτήτων, αλλά και η αναγνώριση των πόρων ενδυνάμωσης και η ανθεκτικότητα στις οποίες κάθε πολιτισμικό σύστημα προσφέρει, θα πρέπει να αξιοποιηθούν από την χώρα υποδοχής. Για να συμβεί αυτό, οι υπηρεσίες υποστήριξης θα πρέπει να είναι παντωμένες με άτομα της εθνοτικής ομάδας, ώστε η φροντίδα που παρέχεται να λαμβάνει υπόψη τις πολιτισμικές παραμέτρους. Οι μεταβλητές που επηρεάζουν την ψυχική υγεία ή ευεξία ενός ατόμου είναι σύνδετες. Η μεταναστευτική εμπειρία είναι μία από τις μεταβλητές αυτές, οι οποίες σε συνδυασμό με άλλους εξωγόνους παράγοντες αυξάνει την ευαλωτότητα στην εμφάνιση ψυχολογικών ή ψυχιατρικών προβλημάτων. Η μεταναστευτική εμπειρία περιέχει μια πολυδιάστατη διάρρηξη, η αποκατάσταση της οποίας προϋποθέτει τον αναστοχασμό σε προσωπικό και συλλογικό επίπεδο. Η διαδικασία του αναστοχασμού διαρκεί στην πρώτη γενιά, επεκτείνεται στην δεύτερη γενιά και σε κάποιες περιπτώσεις ολοκληρώνεται στην τρίτη γενιά. Όπως επισημάνθηκε στην παρουσίαση αυτή, η μεταναστευτική εμπειρία συνδέεται με περίπλοκες ψυχολογικές διαδικασίες λόγω των πολυεπίπεδων απολειών που περικλείουν. Ωστόσο, το τραύμα της απώλειας, εάν νοηματοδοτηθεί, μπορεί να μετουσιωθεί ως κινητήρια δύναμη για δημιουργικότητα και προσωπική ανάπτυξη. Κλείνοντας, θα ήθελα να επισημάνω ότι για να εφαρμοστούν όλα τα παραπάνω που ανέφερα με ρεαλιστικούς όρους, απαιτείται ελεγχόμενη μετανάστευση ώστε οι υπηρεσίες στην χώρα υποδοχής να είναι σε θέση να ανταποκριθούν στις ανάγκες των μεταναστών και να παρέχουν επαρκές υποστηρικτικό πλαίσιο για την ομαλή ένταξή τους. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε και την Παρασκευή για αυτή την, θα έλεγα, περιεκτική παρουσίαση της σημασίας που έχουν οι υπηρεσίες ψυχικής υγείας για τη μετανάστευση. Σπύρο, νομίζω ότι είναι ένα πολύ κομβικό και κέριο στοιχείο, γιατί σαφώς υπάρχει το θέμα των δομών, της δουλειάς, το γραφειοκρατικό, αλλά στη τελική ανάλυση το καθαρά ανθρωπιστικό κομμάτι έχει να κάνει με τον ψυχισμό των ανθρώπων. Και ο ίδιος έχω μια εμπειρία μετανάστευσης και διασποράς, και όσοι έχουμε τέτοια εμπειρία θα πρέπει να ξέρουμε ότι οι μεγάλοι με κάποιο τρόπο διαχειριζόμαστε τις καταστάσεις. Τα παιδιά μας όμως εισπράττουν και μέσα τους περνάν εμπειρίες και θα πρέπει να τα προσέξουμε πολύ, γιατί το διακύβευμα είναι πως αυτή η αρνητική εμπειρία θα μετουσιωθεί σε κάτι θετικό, σε κάτι δημιουργικό. Ήθελες να πεις κάτι, Σπύρο? Όχι. Λοιπόν, τώρα περνάμε στο τελευταίο κομμάτι αυτού του πάνελ, που είναι 3 σύντομα βιντεάκια, τα οποία έχουμε δημιουργήσει με ανθρώπους από τη διασπορά του Σίδνεϊ. Είναι άνθρωποι από διαφορετικούς επαγγελματικούς χώρους και με διάφορες ιδιότητες, έτσι για να έχετε και μια εικόνα λίγο της ομογένειας του Σίδνεϊ και των εμπειριών και των σκέψεών τους. Γεννήθηκα στην εποχή του εμφυλίου πολέμου. Η καταγωγή των γονέων μου είναι από την ορεινή Παρτία, ένα χωριό το οποίο ονομάζεται Καστανιά. Φοιτήσα στο Δημοτικό Σχολείο του χωριού, ήρθα στην Αθήνα 12 χρονών και στην Αυστραλία 17 ετών. Στην Αυστραλία που ήρθα, έχω χρηματίσει σε πάρα πολλές οργανώσεις. Έχω γράψει συγκεκριμένα ορισμένες από αυτές, γιατί είναι πολλές. Χρημάτισα για πρώτη φορά στο Σύλλογο Ναυπακτήρων Γραμματέας το 1970. Μετά έγινα πρόεδρος της Ομοσπονδίας Δυτικής Περαίας Ελλάδος. Αντιπροσώπευσα την Ομοσπονδία στη συνδιάσκεψη του Στορείου που έγιναν οι βάσεις να συσταθεί το ΣΑΕ. Παρευρέθηκα στην συνάντηση που είχαμε στη Θεσσαλονίκη στο ΣΑΕ. Έγινα πρόεδρος της Ανατολής, του τμήματος Ανατολής το 2000, το οποίο προέδρευσα για 2 χρόνια.
ιδρυτής του Foundation του κέντρου Κωστής Παδαμάς, μαζί με τον αείμνηστο δημοσιογράφο Βασίλη Λαυρόπουλο από τον Μεσολόγγι, ιδρυτής και πρόεδρος του Greek Conservative Coalition, το οποίο ιδρύθηκε για να βοηθήσει τα νέα Ελληνόπουλα, Ελληνίδες και Ελληνόπουλα για να προωθηθούν την πολιτική μέσα στην Αυστραλία, το οποίο μπορώ να πω ότι είχε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Πρόεδρος στο Hellenic Village, η παλιά ονομαζόμενη ΟΨΕ, προέδρευσα στις ΟΨΕ περίπου 10 χρόνια, πρόεδρος της Νομαρχιακής Επιτροπής ΝΟΔΕ της Νέας Δημοκρατίας από το 2008, θέση την οποία κατέχω μέχρι και σήμερα, μέλος της Πολυεθνικής Επιτροπής για 8 χρόνια της Νέας Ουαλίας, πρόεδρος της ΑΓΕΠΑΣ από το 2013 έως το 2019. Όπως αυτή είναι το προϊστορικό μου και η διάναμψή μου μέσα στο παροικιακό κύκλο του Σίδνεϊ και της Αυστραλίας. Με ρωτήσατε τι είναι τα τρία πράγματα τα οποία είναι τα πιο βασικά και θεωρούμε ότι θα πρέπει να συζητηθούν στην Αυστραλία. Εγώ θεωρώ ότι το πρώτο είναι η γλώσσα. Το δεύτερο είναι η ηθαγένεια και το τρίτο είναι η διπλή φορολογία, την οποία απασχολεί πάρα πολλούς χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες. Για τη γλώσσα θεωρώ ότι θα πρέπει να υπάρξει εθνική στρατηγική. Για την φορολογία μιλήσαμε και για την ηθαγένεια θα πρέπει το κράτος να δει σοβαρά τα προβλήματα και να ακούσει σοβαρά τα προβλήματα που έχουν όλοι οι Έλληνες οι οποίοι μένουν στο εξωτερικό σε όλο τον κόσμο. Να συμπληρώσω εδώ ότι για τη γλώσσα έχω δουλέψει πάρα πολύ σκληρά και έχω εργαστεί με επιτροπές στα πανεπιστήμια. Θεωρώ, όπως ανάφερα, ότι θα πρέπει να υπάρξει μια εθνική στρατηγική η οποία δεν θα αλλάζει, διότι δεν έχουμε αυτή τη στιγμή αυτό που δεν έχουμε συνέχεια. Δεύτερον, και τελειώνω με αυτό, η φορολόγηση, η διπλή φορολογία είναι ένα πράγμα που αναφέρθηκα και θα πρέπει πολύ σοβαρά να κοιτάξει η κυβέρνησή μας, διότι αυτό είναι κάτι που αποσχολεί και το είδαμε και στις εκλογές. Πάρα πολλοί νέοι οι οποίοι ήρθαν προσφάτως εδώ πέρα, 15-20 δεν ψήφισε κανένας, λόγω της γραφειοκρατίας και της απαντήσεις που θα έπρεπε να δώσουν στη διπλή φορολογία. Για το μέλλον, πώς βλέπω το μέλλον του ελληνισμού στην Αυστραλία γενικά. Θεωρώ ότι υπάρχει, είμαι αισιόδοξος, ότι όλα αυτά που έχουμε κάνει τα περασμένα χρόνια έχουν πιάσει αρκετά βαθιά θεμέλια και έχουμε βάλει κάποιες βάσεις. Θα μπορούσαμε όμως να κάνουμε πάρα πολλά εάν είμαστε ενωμένοι. Σήμερα γιορτάζουμε την εθνική μας εορτή. Θεωρώ ότι η Ένωση είναι το πρώτο θέμα που θα πρέπει να μας απασχολήσει και αυτό θα πρέπει να το δούμε και να το περάσουμε και στα παιδιά μας και στα εγγόνια μας. Μπορώ να ρωτήσω κάτι που είστε εδώ. Δεν κατάλαβα τι εννοούσε σχετικά με την ηθαγένεια. Των Ελλήνων εννοεί που προσπαθούν να γίνουν Έλληνες υπήκοοι, αυτό εννοούσε. Είναι Έλληνες γεννημένοι Είναι Έλληνες στην Αυστραλία και προσπαθούν να. Ναι, γιατί μπορεί ο παππούς του να έχει πάει στην Αυστραλία για παράδειγμα, να έχουν χαθεί κάποια έγγραφα και να προσπαθούν να ξαναγίνουν Έλληνες υπήκοοι. Ενώ είναι Έλληνες να γίνουν Έλληνες υπήκοοι. Και συνήθως αυτή η διαδικασία παίρνει πάρα πολύ χρόνο. Δηλαδή δεν είναι γραμμένοι σε δημοτολόγια, δεν έχουν ταυτότητες, είναι πολύπλοκο. Ναι. Δεν έχουν υπηκότητα. Και η πρεσβεία τι κάνει. Αυτό είναι τεράστιο ζήτημα, μην το ανοίξουμε τώρα. Οι πρεσβείες δεν έχουν τους ανθρώπινους πόρους που χρειάζονται. Στη Μελβούρνη, για παράδειγμα, για μια απλή πράξη, ληξιαρχική πράξη, μπορεί να περιμένεις και 2 χρόνια. Δεν συγχωρείτε τώρα. 2 χρόνια δίνεις και παίρνεις ραντεβού για μια απλή συμβολογραφική πράξη. Πλέον όμως έχει υπάρξει ψηφιοποίηση, έχουν γίνει πιο εύκολα τα πράγματα και πιο γρήγορα. Όμως το πρόβλημα με τις συγκεκριμένες περιπτώσεις είναι, για παράδειγμα, ότι μπορεί να έχει πάει ο παππούς του στην Αυστραλία και η γιαγιά του, να έχουν χαθεί έγγραφα και να πρέπει το προξενείο και οι υπηρεσίες στην Ελλάδα να βρουν έγγραφα από το τάδε νησί στο Δήμο του τάδε νησιού, ώστε αυτός που έχει πάει να αποδείξει ότι είναι τρίτης γενιάς Έλληνας και είναι δύσκολο. Και παίρνει πολύ χρόνο. Παναγιώτης. Ναι. Η ομογένεια αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει εδώ στην Αυστραλία τουλάχιστον
αντιμετωπίζει κάποια προβλήματα, πολλά θέματα, καλύτερα να πούμε, κυρίως της συνέχισης, κυρίως θέματα ταυτότητας, χρήσης της γλώσσας και ζητήματα δηλαδή που ταυτίζουν με το τι θα πει ελληνική ταυτότητα χωρίς ελληνική γλώσσα. Με τη γενιές των μεταναστών, καλύτερα να πω, να φέρνουν τη ζωή, όλο και περισσότερο έχουν κυριαρχήσει στους ομογεννητικούς κύκλους τα αγγλικά, σαν μέσω κοινωνίας. Επομένως, χάνεται η χρήση της ελληνικής. Τι θα κάνουμε, πού βαδίζουμε, αυτό είναι ίσως το κυριότερο θέμα της ομογένειας, η χρήση της ελληνικής γλώσσας. Δεύτερον, φυσικά, η σχέση του ομογενής, της ομογένειας σαν σύνολο με το εθνικό κέντρο. Είτε αυτό λέγεται Αθήνα, είτε λέγεται Ελλάδα, είτε λέγεται Κύπρος. Λοιπόν, έχουμε προξενία, έχουμε υπηρεσίες, έχουμε σκέψεις το τελευταίο καιρό από στελέχη του ελληνικού κράτους που προωθούν την πολιτογράφηση, την απόκτηση ηθαγένειας, ελληνικού διαβατηρίου από τους ομογενείς. Και υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον από εδώ για αυτό το θέμα, για να αποκτήσουν και από τους λόγους να αποκτήσουν ελληνικό διαβατήριο και ταυτότητα, ελληνική υπηκότητα. Το διαδίκτυο έχει βοηθήσει και βοηθάει σε αυτή να επιταχύνει αυτή τη διαδικασία που παλιά έπαιρνε πολλά χρόνια και έχει διευκολύνει και την επικοινωνία των ομογενών με το εθνικό κέντρο. Υπάρχουν θέματα, υπάρχουν προβλήματα τα οποία προσπαθούμε να βρούμε διάφορες λύσεις. Αυτό πιστεύω είναι και το κυριότερο θέμα για το μέλλον της ομογένειας. Χωρίς αυτή την επαφή με το εθνικό κέντρο, δεν ξέρω πώς μπορεί να υπάρξει κάποιος χώρος εδώ στην Αυστραλία, τον οποίο μπορούμε να ονομάσουμε ομογενειακό. Ελληνικός πολιτισμός, ελληνική ιστορία, ελληνική γλώσσα, όλα αυτά ταυτίζονται, όλα αυτά μας ξεχωρίζουν από όλες τις εθνικές ομάδες που ζουν εδώ στην Αυστραλία. Υπάρχουν 200 περίπου εθνότητες ζουν και συζούν εδώ στην Αυστραλία. Και η διατήρηση αυτής της ταυτότητας, αυτής της ιδιότητας, είναι ίσως το κορυφαίο θέμα της ομογένειας τώρα και μελλοντικά. Ποια μορφή θα πάρει η ομογένεια στο μέλλον. Αυτά είναι ζητήματα τα οποία μπορούμε να τα λύσουμε μόνοι, να τα απαιτήσουμε μόνοι μας, αλλά σίγουρα πρέπει να παίξει και ρόλο και το εθνικό κέντρο και οι άλλες ομογένειες δεν είναι σαφισμένοι σε διάφορες άλλες περιοχές του κόσμου. Και ένα τελευταίο βίντεο. Γεια σας, είμαι η Κατερίνα Ρέτσιχα. Είμαι εκπαιδευτικός της ελληνικής γλώσσας εδώ στο Σίδνεϊ στην Αυστραλία, που βρίσκομαι για τα 30 τελευταία χρόνια. Συγχρόνως είμαι η πρόεδρος της Παναχαϊκής Φιλανθρωπικής Ένωσης Παλαιών Πατρών Γυμνών, δηλαδή η πρόεδρος των Πατερινών, εδώ του Συλλόγου στο Σίδνεϊ. Πιστεύω ότι η ελληνική διασπορά στο Σίδνεϊ έχει ένα ζωντανό ρόλο μέσα στην ελληνική παροικία και όχι μόνο, γενικότερα σε όλη την ακτίνα της Νέας Νοτιού Γαλλίας. Και πιστεύω ότι όλοι αυτοί οι πρώτοι μετανάστες που ήρθαν, ειδικά μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ήρθαν για μια καλύτερη ζωή, για ένα καλύτερο μέλλον. Και αυτοί οι άνθρωποι δημιούργησαν πολύ βαθιές ρίζες και μεταλαμβάνωσαν την αγάπη τους για την Ελλάδα, πατρίδα, στα δικά τους τα παιδιά. Και έχουμε δει στην πορεία ότι η ελληνική διασπορά έχει αποτελέσει ένα λαμπρό παράδειγμα και μια δύναμη ενδεικτικότητας στην ευθύρα της Νέας Νοτιού Γαλλίας σχετικά με την πολιτιστική ζωντάνια των μεταναστών. Πιστεύω ότι αυτή η λαμπρότητα συνεχίζεται και και στους επόμενους μικρούς Έλληνες της τρίτης και τέταρτης γενεάς, οι οποίοι φαίνεται ότι έχουν πάρει πολύ καλά αυτό το άσο της ελληνικής λαμπρότητας και θέλουν να συνεχίσουν ό,τι οι προγόνοι τους ξεκίνησαν και πιστεύω ότι η ελληνική ταυτότητα θα συνεχίσει να είναι και να εξελίσσεται συγχρόνως μαζί με τις νέες γενιές και την εξέλιξή τους. Αυτό ήτανε. Σας καθυστερήσαμε λίγο με αυτό το πάνελ.
αλλά ελπίζω ότι δώσαμε μια αρκετά έτσι φρέσκια και ολοκληρωμένη εικόνα για κάποια τουλάχιστον ζητήματα μετανάστευσης και ελληνικής διασποράς. Υπάρχουν σάντουιτς έξω. Ναι, υπάρχουν φαγητά. Φαγητό, σάντουιτς, χυμή, γλυκά. Σας παρακαλούμε, περάστε, να δροσιστείτε και να στυλωθείτε που λέμε. Και σε μία ώρα, 1 ώρα και 10 λεπτά ξεκινάει. Στις 4 ακριβώς. 4 ακριβώς αρχίζει η τρίτη συζήτηση, η παρουσίαση του βιβλίου, το ταξίδι της συνείδησης προς το υπερβατικό, και μέχρι τις 6, μετά από τις 6 μέχρι τις 8 θα έχουμε και την τελευταία συνάντηση, το τελευταίο πάνελ που αφορά το θέμα των σχέσεων επιστήμης, τέχνης και πνευματικότητας. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, έλα. Μπορείτε να με τα 3 βίντεο. Και βέβαια. Βέβαια, εδώ, με τον Κώστα. Θα στα δώσω 100%. Να σε κάνω.